Καλησπέρα. Ξενοδοχείο Τα Αστέρια. Από σήμερα, Μάης μπήκε. Οι εκπομπές του καφενείου των φιλάθλων θα γίνονται έξω. Η ζέστη πια για μέσα στο μαγαζί είναι αφόρητη. Βρισκόμαστε σε Σεπόλια. Στα Σεπόλια που εδώ όταν ήμουν εγώ πιτσιρικάς έπαιζα με τον Εθνικό Πετραλώνων εναντίον του Αφόβου. Οι πιο μεγάλοι θα θυμούνται τον Άφοβο εδώ, δεν είναι. Είμαστε λοιπόν σε Σεπόλια, στην καφετέρια Job. Βλέπετε τι γίνεται από κόσμο, γεμάτο το μαγαζί, οι οποίοι προτίμησαν να μην δουν το μπάσκετ, γιατί τους έψησαν λέγοντας ότι αυτά τα μάτς θα τελειώσουν στο πέμπτο παιχνίδι, εκεί θα κρυθούν, οπότε το πέμπτο παιχνίδι πρέπει να δούμε και όχι το πρώτο ή το δεύτερο. Ξέρουμε το παραμύθι του μπάσκετ πώς πάει κάθε χρόνο. Είμαστε λοιπόν σε Σεπόλια, στην καφετέρια του Μπίλι. Γεια σου Μπίλι, στο Job. Μας είπε το γιο σου. Ναι. Τι γίνεται? Ευχαριστώ πολύ. Πώς έλεγε? Γιαννάκη. Πες αγόρι. Γιαννάκη. Τι ομάδα είσαι? Γιαννάκη. Ο Ολυμπιακός είναι. Βεβαίως. Γιάννη να ζήσεις. Να δώσουμε την ανθοδέσμη να τη βιλάει μια κοπελιά. Κοπελιά θέλω. Κοπελιά, την είδα. Φύλαξε της, ευχαριστώ πολύ. Είχαμε σήμερα πάρα πολλά στο πρωτάθλημα. Είχαμε την νίκη του Παναθηναϊκού μέσα στην Τούμπα με ένα ΠΑΟΚ ως συνήθως πεθαμένο. Είχαμε την εύκολη νίκη. Δεν εννοώ ότι ο Παναθηναϊκός κέρδισε τον ΠΑΟΚ επειδή ήταν πεθαμένος. Ο Παναθηναϊκός καλά κάνει και παίζει έτσι. Ο ΠΑΟΚ ποιος είναι? Τον ΠΑΟΚ κριτικάρουν. Έτσι δεν είναι? Είχαμε, ο Αεξής λέει εκεί περιμέναμε, λέει δεν έγινε τίποτα. Να σου πω κάτι. Σημείωσε το από τώρα και το λέω δημόσια. Ο Παναθηναϊκός δεν κερδίσει τον Απόλλωνα. Εσείς όμως τι θα κάνετε? Εσείς τι θα κάνετε? Εμείς μόνο νίκες. Μόνο νίκες. Ο Ολυμπιακός θα χάσει σήμερα. Θα τα πούμε σε λίγο όλα μαζί. Εγώ ήμουν κάτω στο Καραϊσκάκι. Θα τα πούμε σε λίγο τι έγινε και στο Καραϊσκάκι. Ο Ολυμπιακός δεύτερη τριάρα μετά την τρία της Καραμάτας. Πάλι έκασε 3-0. Αυτή τη φορά όμως μέσα στο σπίτι του. Και αυτό είναι που έχει αγανακτήσει τους οπαδούς του. Όσοι ήταν στο Καραϊσκάκι τα έβαλαν με τους παίκτες, τα έβαλαν με τη διοίκηση, δεν τους κρατάει πια τίποτα. Άκουσα πολλούς να λένε ότι ο Κόκαλης δεν αποτελεί για την ομάδα του Ολυμπιακού εγγύηση, αποτελεί ελπίδα. Εναποθέτουν λοιπόν τις ελπίδες τους οι οπαδοί του Ολυμπιακού στον κύριο Κόκαλη, όχι για να κάνει μεταγραφές ή για να πάρει ένα καλό προπονητή σε στυλ Μπάγεβιτς, αλλά για να βάλει τάξη στο μαγαζί, για να κάνει οργάνωση στην εταιρεία του. Στην ουρά τα πράγματα φαίνεται ότι κάπου αποσαφηνίζονται. Ο Πανιόνιος που έπεσε στο σπίτι του έχασε. Η Λάρισα που έδειχνε ότι μπορεί να της καπουλάρει έστω και τελευταία στιγμή, και αυτή έχασε από τον Ηρακλή. Τον Ηρακλή που κυνηγάει μια θέση για την Ευρώπη μέσω UEFA. Ο ΠΑΟΚ στο σπίτι του έχασε κι αυτός. Αλλά νομίζω ότι αρκετός ο πρόλογος να δώσουμε το μικρόφωνο στους πελάτες της εκπομπής. Όπως βλέπετε κατάμεστο εδώ το μαγαζί. Θα σας παρακαλέσω κύριοι, όποιος παίρνει το μικρόφωνο να το κρατάει σταθερά στο στόμα του, μην το κουνάει, και οι υπόλοιποι να μην μιλάνε γιατί δεν τα ακούγονται. Όταν ήρθα εδώ στην καφετέρια με πληροφόρησε ένας συνάδελφός μου, ο Γιώργος ο Αλεξανδρόπουλος, που είμαστε μαζί στο Φύλαθλο και είναι θαμώνα στην καφετέρια, δεν είναι εδώ τώρα γιατί δουλεύει. Μου είπε ότι εδώ υπάρχουν, λέει, δύο μπουμπούκια. Ο Ζούνης και ο Μάκης. Ποιος είναι ο Μάκης? Εσύ ο Μάκης? Έλα εδώ αγόρι μου. Μάκη, σηκώρτιος μόνο. Το μικρόφωνο κοντά, Μάκη. Μάκη, το μικρόφωνο κοντά σου. Εκεί. Λοιπόν, μην κομπλάρεις. Δεν χρειάζεται. Εγώ δεν ξέρω κανένα από εδώ πέρα, όπως γίνεται πάντα, δεν είναι στημένες εκπομπές. Αλλά μου είπε ο Αλεξανδρόπουλος ότι υπάρχουν, λέει, δύο άτομα οι οποίοι ρίχνουν πολύ καλές ατάκες. Σου είπε και ομάδα. Όχι, ομάδα δεν μου είπε. Μου είπε ότι ρίχνουν πολύ καλές ατάκες. Τι ομάδα είσαι? ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ. Σε παρακαλώ πολύ, το μικρόφωνο μην το απομακρύνεις καθόλου. Το μάτσο δεν από το Λιμνέτ. Το είδανε. Για πες μας. Τι να πω, πουλημένο. Πώς? Πουλημένο, θα πάρουμε χ στη Ριζούπολη. Χ στη Ριζούπολη, το ξέρει το χ. Το ξέρει το χ.
Το ξέρει. Τι βλέπεις για τον ΠΑΟΚ τώρα, κινδυνεύει άμεσα, μετά τα αποτελέσματα σήμερα? Όχι, δεν πιστεύω. Επειδή έχασε και ο Πανιόνιος και η Λάρισα, Ναι, ναι. Τι περιμένεις από τον ΠΑΟΚ? Οι Ολυμπιακοί περιμένουν τον Κόκαλη. Τον έχουν σαν σανίδα σωτηρίας, σαν ελπίδα. Σου λέει, κύριε, κάτι μπορεί να κάνει το καλοκαίρι. Εσείς δεν έχετε έναν άνθρωπο με το ανάλογο πρεστίζ του Προέδρου του Ολυμπιακού. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, έτσι είναι. Τι βλέπεις λοιπόν? Εντάξει, εγώ περιμένω από αυτούς, εντάξει, αυτή ο άθλος ΣΑΕ, την εταιρεία που λέει και τα λοιπά, να δώσουν χρήματα και να κάνουμε κάποιες μεταγραφές και να δούμε άσπρη μέρα, ξέρω. Είναι μόνο οι μεταγραφές το θέμα? Και μεταγραφές και εντάξει, και η οργάνωση γενικά. Ήδη ψάχνουν για ένα αθλητικό κέντρο και από ό,τι λένε το βρήκαν, θα το χτίσουν και σιγά σιγά βλέπουμε. Είδε σήμερα τίποτα μάτσα από το Filmnet? Το είδα, ναι. Ποια? Είδα όλα τα στις 5 η ώρα και είδα και τον ΠΑΟΚ. Τι σε εντυπωσίασε περισσότερο? Τίποτα ιδιαίτερα, εντάξει. Τίποτα ιδιαίτερα. Εγώ δεν περίμενα να χάσει ο Πανιόνιος από τον Άρη και η Λάρισα από τον Ηρακλή. Εντάξει. Δεν το περίμενες? Ούτε εμείς από τον Παναθηναϊκό δεν το περίμενα. Γιατί? Το τελευταίο εννοώ. Γιατί είμαστε σε δύσκολη θέση, εντάξει, σχετικά να... Εδώ νομίζω, Μάκη, ότι αποδείχθηκε ότι ο κόσμος δεν παίρνει τα παιχνίδια. Τα παιχνίδια τα παίρνουν οι παίκτες. Και σήμερα είχε κόσμο η Τούμπα. Και πάρα πολύ κόσμο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Αλλά είδες ότι ο κόσμος δεν πήρε κανένα παιχνίδι. Ας όψε το καινούριο, τα κανόνισε από τηλέφωνο, φαίνεται. Μάκη, σε ευχαριστώ πολύ. Να πάμε σε κάποιον άλλο φίλο, να πάμε σε έναν αεξή. Φίλε, σήκω μόνο λίγο όρθιος. Ναι, όρθιος. Και το μικρόφωνο κοντά στο στόμα σου πάντα. Κουρασμένος από τι, έσκαβες? Η ΑΕΚ σήμερα μας ανάγκασε και σηκωθήκαμε πολλές φορές όρθιοι και ξέρεις. Ήσουν στο γήπεδο? Ναι, βέβαια. Για πες μας δύο λόγια. Λοιπόν, η ΑΕΚ δεν έπαιξε την μπάλα που έπαιζε άλλες φορές. Έπαιξε στο ρελαντί, πήρε το παιχνίδι με 3 γκολ. Εντάξει, περιμέναμε ευχάριστα μαντάτα από άλλο γήπεδο, δεν γίνανε. Εντάξει, τώρα για το πρωτάθλημα, στο πολυατηνικά, ντουμ σπύρο σπέρο. Όσο ζούμε, ελπίζουμε. Τώρα, σχετικά περί Μπάγεβιτς. Εκεί που σας καίει. Αυτό που μας καίει άμεσα. Εγώ θα πω μια κουβέντα. Αν ο Μπάγεβιτς φύγει από την ΑΕΚ, θα γίνει της κοινής γυναικός στο κυκλίδωμα. Να μην το πω πιο λαϊκά. Είσαι οργανωμένος? Όχι, οργανωμένος δεν είμαι. Αλλά και οργάνωτη την κάνω τη δουλειά που πρέπει να κάνω. Λοιπόν, αυτό να τα ακούσουν όλα τα μεγάλα κεφάλια Πιο στην ΑΕΚ. πλατιά λίγο να μας το κάνεις αυτό. Ποιο? Πιο πλατιά. Αυτό το κυκλίδωμα, το κάγκελο. Τι θα γίνει χαμός με λίγα λόγια. Δηλαδή, δεν θα ξέρουν πού να κρυφτούν. Ποιοι? Οι μεγαλοσχήμονες στην ΑΕΚ. Από τραχανά με λίγα λόγια και εσύ είναι αυτό. Δεν πρέπει να αλλάξουν μόνο χώρα, πρέπει να αλλάξουν πλανήτη. Πλανήτη πρέπει να αλλάξουν. Ο Μπάγεβιτς δεν μας ενδιαφέρει αν είναι το καλό του Μπάγεβιτς να μείνει στην ΑΕΚ. Για τον Μπάγεβιτς ή μάλλον για την ΑΕΚ, καλό είναι να μείνει ο Μπάγεβιτς. Αν το κατάλαβες. Σωστά. Εντάξει. Εμείς κοιτάμε μόνο το καλό της ΑΕΚ. Σήμερα στο γήπεδο ακούστηκαν από δοκιμασίες, επιδοκιμασίες, είχαμε τίποτα? Κοίταξε να δεις, χοντρά πράγματα δεν ακούστηκαν. Ακούστηκαν κάτι πράγματα με νόημα. Μηνύματα δηλαδή, μηνύματα. Η original συσκεπαστή δεν φώναζε το κλασικό original, φώναζε κολόπεδα. Ήρθαν τα κολόπεδα και είναι εδώ μαζί σου. Ξαναμέσω αυτό. ΑΕΚ θυμίσου. Φωνάζαν οι ΑΕΚ-τζίδες μέχρι χτες. ΑΕΚ θυμίσου, ήρθε η original και είναι εδώ μαζί σου. Σήμερα φωνάζαν ΑΕΚ θυμίσου, ήρθαν τα κολόπεδα και είναι εδώ μαζί σου. Απατώντας αυτό που είχε πει ο Τροχανάς, που είχε ονομάσει κολόπεδα έτσι. Στον Μπάκεβιτς είπανε τίποτα σήμερα οι... Όχι. Ακούστηκε το κλασικό από όλο το γήπεδο, πρέπει να το τονίσουμε αυτό, ΑΕΚ Ντούσαν, επί πολλή ώρα. Λοιπόν, αυτά. Ο Μπάκεβιτς πρέπει να μείνει στην ΑΕΚ. Τώρα, ακούγονται πολλά. Πήρε $1 εκατομμύριο το χρόνο στο Ολυμπιακό και τέτοια. Πρέπει να γίνουν τα πάντα για να μείνει ο Μπάκεβιτς στην ΑΕΚ. Τελείως. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Και αν μπορούν να πάρουν το πρωτάθλημα, καλώς σας το πάρουν. Φίλε μου, σε ευχαριστώ πολύ. Θέλω έναν Παναθηναϊκό. Έναν Παναθηναϊκό. Μη μου πείτε ότι δεν υπάρχει Παναθηναϊκός. Έλα ρε μαγκά. Πες τώρα, πες και εσύ κάτι. Δεν παίζετε ναι, ο μπαμπάς. Ρωτήστε με εσείς να σας απαντήσω. Να κρατάω εγώ το παιδάκι.
Όχι, το παιδάκι θα το κρατάω. Κράτηστε. Δεν είμαι εγώ Ολυμπιακός. Είσαι λίγο Ολυμπιακός, ξέρω ότι είσαι λίγο. Λίγο. Λοιπόν, Όσο πατάει κάτω. το κρατάω. Πες μου, σου παρακαλώ πολύ, λοιπόν, κάτι για τον Παναθηναϊκό. Να σου πω, κοίταξε να δεις, ο Παναθηναϊκός. Κάτσε με κατουρίσει. Όχι, δεν σε κατουράει με τίποτα, είναι αστεράτη. Από τη χαρά του εννοώ. Όχι, με τίποτα. Ο Παναθηναϊκός παίζει ένα συνηθισμένο ποδόσφαιρο. Το οποίο, ας πούμε, ποδόσφαιρο για την Ελλάδα βαθμολογείται με 9. Οι άλλες οι ομάδες παίζουν ένα ποδόσφαιρο γύρω στο 7. Οπότε δεν μπορεί να το παλέψει καμία από τις υπόλοιπες ομάδες. Λοιπόν, υπάρχουν, ας πούμε, ορισμένοι παράγοντες τώρα που επισέρχονται στον Παναθηναϊκό και πηγαίνει μπροστά. Έχει προχωρήσει πρώτον σε θέμα παραγόντων. Έχει ένα γερό, ναι. Κομπαλιά, κατά το πιτσιρίκι. Θα γίνεις μαμά, ρε, αύριο. Έτσι είναι. Πώς είναι το όνομά σου? Γιώργος. Ναι. Καταρχάς έχει ένα καλό παράγοντα. Ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού έχει και χρήματα, ο οποίος μπορεί να καλύψει οτιδήποτε θέματα ποδοσφαιριστών. Στην ομάδα υπάρχει μια συνοχή, υπάρχει μεταξύ τους τα παιδιά είναι αδελφωμένα, οπότε και πολλά χρήματα παίρνουν και αποδίδουν ένα ποδόσφαιρο, όπως είπαμε, γύρω στο 9. Αυτό το 9 όμως, για να γίνει, ξέρω εγώ, 10, θα πρέπει να πέσουν και άλλα χρήματα. Τα χρήματα αυτά βέβαια. Τι θες να πεις, ότι ο Παναθηναϊκός θέλει μεταγραφές, αυτό εννοείς? Ναι, θέλει 4 άτομα. Δηλαδή σε 4 σημεία που πονάει η ομάδα. Σε ποια? Για μένα θέλει ένα back, δεξί. Δεξί back θέλει, που δεν έχει. Ναι. Γιατί ο Αποστολάκης? Αποστολάκης είναι άλλος ο ρόλος του Αποστολάκη. Ο Αποστολάκης μπορεί να μοιράζει, να είναι στο κέντρο, μπορεί να κόβει, μπορεί να κάνει το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Όταν λείπει ο Αποστολάκης, μηδενίζεται η ομάδα κατά κάποιο τρόπο. Πάμε παρακάτω. Θέλει, αν θα φύγει ο Δόνης, που δεν το νομίζω να φύγει, αλλά κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει την καριέρα του Δόνη. Και ο ίδιος ο πρόεδρος είπε ότι μπορεί να φύγει. Χρειάζεται πάλι και δεξιά και αριστερά, για μένα ένα εξτρέμ αριστερό που δεν είχε ποτέ ο Παναθηναϊκός. Μάλιστα. Αριστερό εξτρέμ είχε από τον Γαλάκο, από εποχή Γαλάκου, εποχή Βερόν, εποχή Φρατζή, από εκείνη την εποχή. Δεν έχει δει ποτέ αριστερό εξτρέμ ο Παναθηναϊκός. Και τώρα τα καθήκοντα αυτά τα κάνει ο Γουχού. Ναι, έχει πάρει 2 παίκτες, τρεχαντήρια κατά κάποιο τρόπο. Γεωργιάδης του Χαραλάμπους, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι και ο Καπουράνης. Ο Καπουράνης, μπορεί να είναι ο Μάρκος. Είπες 3, που αλλού πονάει. Και οπωσδήποτε δεν μπορεί να παίζει συνέχεια με 3 ξένους και ο ένας να είναι τερματοφύλακας. Βέβαια, με αυτή την αλλαγή που γίνεται τώρα του Πόπαν, μπορεί να το καλύψει αυτό το γεγονός, γιατί ο Βάντσικ είναι καλός τερματοφύλακας. Εκείνο που ήθελα να πω εγώ για τις υπόλοιπες ομάδες είναι καλό θα ήταν εδώ στην Ελλάδα βασικά να υπήρχαν, όπως είναι ο Βαρδινογιάννης ή ο Κόκαλης ή ο Τροχανάς, να είχαν και οι 18 ομάδες τέτοιους προέδρους. Για να μην υπάρχουν ούτε βρωμιές ούτε τίποτα. Θα κονομάγαμε. Θα κονομάγαμε από χέρι. Λέμε. Δεν ξέρω, αλλά εφόσον υπάρχει ο Βαρδινογιάννης μπορεί να καλύψει πολλά πράγματα. Ο Κόκαλης το ίδιο, ο Τροχανάς το ίδιο. Ο κύριος Αλαμάνος δεν μπορεί να καλύψει αυτά τα πράγματα. Είναι υποχρεωμένος ή να πουλήσει τον Ντέμι Νικολαίδη αν θα του βγει, ή του Κόλλα και θα διαλυθεί ο Απόλλωνας. Ό,τι έπαθε η Δόξα Δράμα κάποτε, ό,τι έπαθε η Νίκη Βόλου και έχουν ανεβούν 40 χρόνια στην Αλφα-Εθνική. Φίλε μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάμε σε έναν Ολυμπιακό από αυτή την πλευρά. Σήκω όμως, σήκω. Να σε ακούσουμε. Και την κύκλα στο αυτή. Στο αυτή, όχι, την πετάμε. Λοιπόν, πώς λέγεσαι? Τάσο με λένε. Τάσο. Για συνέχισε. Ήσουν στο γήπεδο σήμερα? Σήμερα δεν πήγαμε στο γήπεδο γιατί παίζαμε μπάλα με την τοπική ομάδα εδώ, της Τζοπ. Μάλιστα. Τώρα τα σχετικά με τον Ολυμπιακό είναι όλοι θλιμμένοι, τουλάχιστον εδώ από φίλους που ξέρω. Απογοητευμένοι ριζικώς και από το ποδόσφαιρο ειδικά. Αλλά το χειρότερο που ακούμε είναι ότι μερικοί είναι της απόψης ότι πρέπει να διώξουν, λένε, και τους 20 παίχτες. Αυτό πιστεύω άμα το κάνει ο οποιοσδήποτε παράγοντας του Ολυμπιακού, δεν θα φτιάξει ούτε σε 10 χρόνια ομάδα. Η άποψή μου τουλάχιστον. Η γνώμη μου είναι ότι παίζονται παιχνίδια πίσω από τις διοικήσεις, πίσω από τον Κόκαλη, στον ανθρώπων των μεταγραφών. Τώρα, εάν δεν μπορούν να ελέγξουν αυτούς τους ανθρώπους, πιστεύω ότι δεν θα μπορέσουν ποτέ να φτιάξουν μια ομάδα που ήταν τα παλιά χρόνια Ολυμπιακός. Τώρα, δεν ξέρω τι χρυσή τομή μπορεί να βρεθεί, αλλά ας το δουν αυτοί που έχουν μεγαλύτερη σχέση. Φίλε, σε ευχαριστώ πολύ. Να πάμε σε κάποιον. Έλα ρε μαγκά. Θρηναίων. Πώς? Θρηναίων. Ακούγομαι. Λοιπόν, πολύ καλά ακούγεις. Πώς λέγεσαι? Χάρης. Χάρης. Ναι.
Πρώτα απ' όλα οι παίκτες του Ολυμπιακού θέλουν ξύλο. Ξύλο! Λέει το ξύλο. Οι οπαδοί. Όχι, δεν έχω τίποτα ενάντια της ΑΕΚ, του Παναθηναϊκού. Μην το μακρύνεις. Παιδιά, να ακούμε τι λέει. Έλα, μην τον απασχολείτε. Δεν έχω τίποτα με Παναθηναϊκούς, με αεξίδες, με οτιδήποτε. Έτσι, μόνο με τους παοξίδες. Τέλος πάντων, λοιπόν, οι παίκτες του Ολυμπιακού θέλουν ξύλο. Άγριο. Γιατί? Γιατί παίρνουν γαμό τα λεφτά, εκατομμύρια και παίζουν το πουλί τους. Ερώτηση. Ναι. Εγώ σε σένα. Ναι. Εγώ είμαι παράγοντας του Ολυμπιακού. Και λέω, Χάρη, πού μένεις, μου λες σε Πόλια. Σε ποια ομάδα παίζεις? Στη Τζόμπ. Εκεί θα έλεγα. Έτσι. Πάρε 50 εκατομμύρια και έλα να παίξεις τον Ολυμπιακό. Θα έπεσες, θα αρχόσουνα. Να σου πω, Ναι. έχω πάει να παίξω τον Ολυμπιακό. Παλιά, πολύ παλιά. Έτσι. Όχι για τα λεφτά, έτσι. Και με διώξανε. Αλλά είναι μαλάκες. Δεν μου απάντησες. Για μισό λεπτό. Θα πήγαινα. Όχι για τα λεφτά. Όχι για τα λεφτά. Μάλιστα. Μετά από κάποιο διάστημα θα λέγανε ο Γράσος δεν ξέρει μπάλα. Δηλαδή ο Αμανατίδης, ο Καραταΐδης που κάνουν φιλότιμες προσπάθειες στα παιδιά. Δεν είναι αδιάφοροι. Τόσο ξέρουν. Ο Αμανατίδης ναι, γιατί. Ξέρει παραπάνω. Αυτό γκολ θυμάμαι. Ξέρει παραπάνω αγόρι μου. Σε ρωτάω, ξέρει παραπάνω. Να τους διώξει όλους. Λοιπόν, γιατί φταίει ο Αμανατίδης, ο Καραταΐδης, ο Ιωαννίδης και οι υπόλοιποι. Και οι παίχτες θέλουν ξύλο και όσοι είναι μέσα στην ΠΑΕ και αυτοί που κόβουν τα ειστήρια στην πόρτα, όλοι. Και αυτοί ορισμένοι από τους συνδέσμους. Γιατί δεν τους βαράνε. Με την ΑΕΚ τι περιμένανε. Άμα δεν έβαζε τον κόλλο Καραπιάλης, θα μπαίναν όλοι μες στο γήπεδο. Όχι οι πιτσιρικάδες που κάναν τα επεισόδια, άλλοι. Θα μπαίνανε μες στο γήπεδο. Τώρα δίνεις λύσεις για να φτιάξει ο Ολυμπιακός. Όχι, δεν δίνω λύσεις για να τους πονέσει περισσότερο. Γιατί μας γράφουνε κανονικά. Δεν μου λες, φίλε. Δηλαδή, αν δεν σε έγραφαν οι παίκτες που έχει τώρα ο Ολυμπιακός, τώρα, τι θα έκαναν παραπάνω? Παραπάνω, ναι. Να βγάζαν τη φανέλα και να φεύγαν από το γήπεδο. Τώρα τα λες. Εγώ είμαι Ολυμπιακός, έτσι. Και ρώτα τον φίλο μου τον Άγγελο, τον αεξή, του έλεγα το πρωί και χθες, Άγγελε, διπλό Ολυμπιακός. Διπλό Ολυμπιακός. Σοβαρά, διπλό Ολυμπιακός. Πού είναι μαλάκες. Μπορούν να παίξουνε. Έχουμε άμυνα. Νικολαίδης, Μπάρνια και Κόλα μπροστά, επίθεση Απόλλωνας είναι φωτιά. Ποιος θα τους κρατήσει, ποιος θα βάλει γκολ προς τον Ολυμπιακό? Ο Ήβιτς. Στην Καλογρέσσα με τον Παναθηναϊκό μπορώσανε τον κόσμο του Ολυμπιακού να πάει στο γήπεδο, να δει τον Ολυμπιακό να κερδίσει. Οι παίκτες λες. Οι παίκτες και είναι όσοι κάνανε δηλώσεις. Ναι, λέγανε ότι ήταν τελευταία μας ευκαιρία. Ευτυχώς που ήρθε και 1-0. Έτσι, άμα έρχονταν 3-0, θα το καίγαν όλο το στάδιο, από την αρχή μέχρι το τέλος. Ευτυχώς που ήρθε 1-0 και δεν ήρθε 3-0. Θέλω έναν Ολυμπιακό. Φίλε, ευχαριστώ. 3-0. Θέλω έναν Ολυμπιακό που ήταν στο γήπεδο σήμερα. Κάποιος ήταν στο γήπεδο. Σήμερα στο γήπεδο. Είχες πάει πού? Υπάρχουν τα παιδιά. Μίλαγα με ένα προηγουμένο στο Ολυμπιακό. Ποιος ήταν στο γήπεδο από εσάς σήμερα, παιδιά? Κανένας. Όλοι οι τηλεορασάκηδες, έτσι. Στο πόλεμο. Η παιδική αλλά δεν πήγε κανένα. Με σύστια το κασκόλ. Με σύστια. Όχι στο λαιμό. Δεν ακούγεσαι. Λέω ότι το κασκόλ, όχι στο λαιμό, με σύστια. Τι λες, αυτό που λένε είναι πολύ σοβαρό. Σοβαρό. Δηλαδή το κασκόλ, ενώ ήταν Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι άλλοι μπορεί να είναι ακόμα μέσα. Και ο κόσμος να παίξει και να τρέχει. Με τα ματ. Θα έπρεπε αυτά να είχαν γίνει πολύ πριν. Όχι να περιμένουμε τελευταία στιγμή για να τρέχουμε. Είπες προηγουμένως ότι το κασκόλ τώρα το κρύβεις εδώ. Δεν το κρύβω. Είναι με σύστια. Είναι η σημαία με σύστια. Ναι. Ολυμπιακός με την ιστορία που έχει, δεν το λέω για τους Παναθηναϊκούς. Αυτό που πες τώρα είναι τρομακτική ατάκα. Όχι, δεν είναι τρομακτική ατάκα, έτσι είναι. Πολύ έτσι νιώθω εγώ. Εντάξει, και όλοι οι άλλοι που είναι Ολυμπιακοί εδώ πέρα. Γιατί αυτή τη στιγμή, εντάξει, μπορεί να είμαστε εδώ πέρα να λέμε δεν είμαστε κάτω γιατί δεν γουστάρουμε να τρέξουμε και να βρούμε τον πελά μας. Εντάξει, αλλά θα έπρεπε να είμαστε έξω από τα σπίτια των παιχτών, έξω από τις επιχειρήσεις τους, έξω από τα αυτοκίνητά τους, να τα κάψουμε, να τα σπάσουμε, να τα κάνουμε όλα. Άμα δεν θέλουν να παίξουν ή άμα έχει κάποιες προβλήματα, να γυρίσει και να πει ότι κύριε, έχω το τάδε πρόβλημα, βγάζω τη φανέλα, δεν μπορώ να παίξω. Να βγάλουν μια κλήρωση κάθε εβδομάδα στο γήπεδο και να λένε το τάδε ειστήριο κληρώνεται και να βγαίνουν 11 άτομα από το γήπεδο
και να παίζουν, να μπαίνουν μέσα να παίξουν πιο πολύ. Να χάνουνε, αλλά θα παίζουν για τη φανέλα του Ολυμπιακού. Και όχι για τα λεφτά. Πολύ προχωρημένα πράγματα λες. Δεν ξέρω αν είναι προχωρημένα, έτσι νιώθω και όλοι εδώ πέρα οι Ολυμπιακοί έτσι είναι. Και όχι μόνο εδώ πέρα και παντού. Και είναι πολύ τυχεροί σήμερα γιατί ο κόσμος ήταν έξω από το γήπεδο. Το Καραϊσκάκι σήμερα κανονικά έπρεπε να ήταν τίγκα στον κόσμο και άσχετα με το αποτέλεσμα έπρεπε να μπουν όλοι μέσα και να τα κάνουν λαμπόγιαλα. Και αυτό το άλλο, ότι να πάνε στα σπίτια των παιχτών, στις επιχειρήσεις τους, στα αυτοκίνητα, σε όλα τους. Θέλουν τρομοκρατία θέλουν. Γιατί ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να ανοίξει αυτά τα πράγματα και άμα κάποιοι έχουν προβλήματα και δεν μπορούν να παίξουν, να βγάλουν τη φανέλα και να μην εξαιστεί. Φταίει ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος δεν φταίει, είναι κορόιδο για μένα. Μπορεί να έχει τα λεφτά, να έχει κάνει, να έχει δείξει, να έχει προσφέρει ο άνθρωπος κάτι, οτιδήποτε. Είναι επιχειρηματίας, είναι άλλο θέμα. Δεν μπορούμε να φτάσουμε τόσο ψηλά εμείς. Εμείς δεν μπορούμε να φτάσουμε τόσο ψηλά. Εντάξει, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ορισμένα πράγματα που καταλαβαίνουν αυτοί. Αλλά οι παίχτες, αν δεν τους αφήνουν κάποιοι να παίξουν που είναι πιο κάτω, που είναι ανάμεσα στον πρόεδρο και σε αυτούς, και όλοι οι άλλοι που είναι εκεί τριγύρω και τα κονομάνα και που είναι επιχειρηματίες, έχουν δει τον Ολυμπιακό για λεφτά, αυτοί είναι που φταίνε. Αυτοί είναι που φταίνε. Και αν δεν κρατάγανε τον κόσμο και τους συνδέσμους με χορηγήσεις και με εκδρομές και με λεφτά και με το ένα και με το άλλο, θα σου λέγα που θα περιμένανε όλοι 8 χρόνια τον Ολυμπιακό να μην έχει πάρει πρωτάθλημα και δεν γινόταν αυτό. Θα γινόταν παλιά. Με το παραμικρό φεύγανε όλοι και πήγαιναν στα αποδυτήρια, πηγαίνανε στην ένα, πηγαίνανε πίσω από εκεί στο πάρκινγκ και γινόταν πανικός. Τώρα γιατί δεν γίνονται αυτά? Γιατί έχουμε το μπάσκετ και τα έχουμε ρίξει όλα στο μπάσκετ. Και φέτος πρώτη χρονιά, επειδή ο Ολυμπιακός δεν πήγε στο Παρίσι με το μπάσκετ, το γυρίσαμε πάλι στο ποδόσφαιρο και θυμηθήκαμε το ποδόσφαιρο. Φίλε μου, μιλάς πολύ αυθόρμητα. Έτσι μιλάω, έτσι σου βγαίνουν. Κάτι θέλει να σου πει ο Μαγιάς. Πήραμε στο βόλεϊ. Στο βόλεϊ δεν πήραμε. Δεν χαρήκανε, βγήκαν και πανηγυρίσανε. Στο βόλεϊ. Το βόλεϊ και το μπάσκετ. Αυτό μας έφαγε. Εσύ Ολυμπιακός έγινες από τον μπάσκετ ή από τον βόλεϊ? Ποιο? Ολυμπιακός, πώς έγινε? Αυτός είναι αδερφός μου και ήταν αεκτζής. Ήμουνα τόσος όμως. Ναι, άμα να τον πλάκω να στο ξύλο 2-3 φορές θα τον πάρω μαζί μου στο γήπεδο, θα σου λέγανε ήταν Ολυμπιακός. Σε έχω σώσει! Σε έχω σώσει! Ρώτα να δεις την Φιλαδέλφια. Λοιπόν, τι ξύλο έχει πάει. Εγώ τι θέλω, την εντεκάδα όσους παίζανε κάποτε πίσω από την 7 στη γέφυρα πριν κάνουνε τουαλέτες, τι κάνανε, παίζανε μπάλα. Όλα τα άτομα της 7 ας πούμε να τους βάλουν να παίξουν μπάλα. Αυτοί θα κερδίσουνε, όχι οι μαλάκες οι ποδοσφαιριστές. Κοίταξε, το πες 2 φορές, την τρίτη χάνει λίγο την αξία του. Ωραίο ήταν την πρώτη φορά που το πες, βγήκε η πηγαία και ήταν ωραίο. Τώρα την τρίτη είναι μαλακία. Άμα μαζέψουνε πιτσιρικάδες από συνοικίες θα παίξουνε πολύ καλύτερα μπάλα από αυτούς εκεί. Έτσι πιστεύω εγώ. Έτσι πιστεύω. Άμα θέλει ο άλλος, όχι πάθος και δύναμη ο Ολυμπιακός, έχει καταντήσει τόλμη και γοητεία. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, αυτό σου λέω. Δεν θέλουμε ονόματα στον Ολυμπιακό, πιτσιρικάδες άγνωστους και γουστάρω πολύ για προπονητή, όχι τον Μπάγεβιτς, ο άνθρωπος μπορεί να καταστραφεί στον Ολυμπιακό. Ποιο θέλεις? Τον Αναστόπουλο. Τον θυμάμαι που έμπαινε μέσα στο γήπεδο αλλαγή στο Καραϊσκάκι και εμείς στη μεγάλη περιοχή τους τα έκανε όλα. Τους τα έκανε όλα ο Αναστόπουλος. Κάποιος μιλάει κάτι. Ναι. Έλα λίγο εδώ, έλα λίγο εδώ. Δώσ' μου το μικρόφωνο. Διαφωνώ με τον δικό μου, τον Μηδιάτο. Κάποτε πρέπει... Για τον... Είσαι αεξής. Ναι. Είσαι πρώτος, είναι ανοιχτό. Μην το Λοιπόν, κουνάς. διαφωνώ με το φίλο από εδώ, Ποιον ως προς τον Μπάγεβιτς. Εκεί, τι ομάδα είσαι? Είπα, ΑΕΚ. Δεν άκουσα. Πώς λέγεσαι? Κάποτε, κάποτε πρέπει να σταματήσει το παραμύθι του απειρόβλητου με την ΑΕΚ. Ως προς τον Μπάγεβιτς. Ας μπουνε μέσα στην μπουτίκ να δούνε πόσες κοπέλες μιλάνε ελληνικά, γιατί συνήθως μιλάνε κάτι γιουγκοσλάβικα. Ας μπουνε μέσα στο γήπεδο να δούνε πόσοι εργάτες εκεί μέσα μιλάνε γιουγκοσλάβικα και μετά θα τον κουβεντιάσουν. Είδε στην ΑΕΚ ο Μπάγεβιτς ξεβράκωτος. Έγινε προπονητής, βόλισε την ομάδα, την πήγε εκεί που την πήγε. Δεν έχει βάλει κανένα για την αξία του. Κανένας. Αλλά μια ζωή το παραμύθι να κοπεί. Αν έχει συμφωνήσει με τον Ολυμπιακό, με γεια του, με χαρά του. Η ομάδα είναι ιδέα και θα μείνει. Και χάστε το. Θα μείνει. Είναι ιδέα. Φίλε, ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό, έχουμε έναν αεξή. Σηκώ, Μακά. Ήσουν στο γήπεδο? Ναι, ήμουν στο γήπεδο. Είπε κάτι ο κύριος. Έτσι. Συμφωνώ απολύτως. Συμφωνείς απολύτως. Για συνέχισε. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν πιστεύω ότι ο Μπάγεβιτς θα φύγει. Γιατί πρώτον δεν είναι κορόιδο άνθρωπος.
Από τα λεφτά που έχει βγάλει από την ΑΕΚ, ταΐζει πάρα πολλές οικογένειες, Ιουγκοσλάβες. Τι άλλο. Αυτά. Θες να απαντήσεις? Σε ακούμε. Συγχώριος. Θέλω να απαντήσω ως προς τις εξωαγωνιστικές δραστηριότητες του Μπάγκεβιτς. Για να ακούμε λίγο. Θέλω να απαντήσω όσον αφορά τι κάνει ο Μπάγκεβιτς εκτός αγωνιστικού χώρου και αποδυτηρίων. Λοιπόν, αυτό που λέει ο κύριος εκεί είναι σωστό. Ζούνε από την πλάτη του Μπάγκεβιτς πάρα πολλές οικογένειες. Το μεμπτό δεν βλέπω. Ο Μπάγκεβιτς έχει βοηθήσει οικογένειες Σέρβων μέσω ΑΕΚ. Σωστό. Άρα λοιπόν, εάν μετά από 13 χρόνια, στο αίμα του δεν κυκλοφοράει αυτό που λέγεται η ιδέα της ΑΕΚ, να πάει στον Ολυμπιακό 1000 φορές. 1000 φορές. Μετά από 13 χρόνια, αν μπορεί να σταθεί απέναντι στο γήπεδο, απέναντι στην ΑΕΚ, σαν προπονητής, είναι στιγνός επαγγελματίας. Δεν μου κάνει για ιδέα. Εγώ δεν το θέλω τον Μπάγκεβιτς στον Ολυμπιακό. Μισό λεπτό, κάτι σου λέει. Ο άνθρωπος μπορεί να καταστραφεί στον Ολυμπιακό. Τόσοι παίκτες έχουν καταστραφεί στον Ολυμπιακό. Για μένα το πρωτάθλημα αν χαθεί εφέτος είναι ευθύνη Μπάγκεβιτς. Του Μπάγκεβιτς. Πέρα για πέρα. Αλλαγή του Τροχανά και ευθύνη Μπάγκεβιτς. Είναι ευθύνη Μπάγκεβιτς. Εσύ τι λες? Φίλε, εσύ είπες, έδειξες το θέμα γιατί ο Μπάγκεβιτς βοηθάει τις οικογένειες των Σέρβων που ήρθαν στην Ελλάδα. Εγώ βλέπω τον Μπάγκεβιτς καθαρά αγωνιστικά. Τι κάνει απ' έξω δεν με ενδιαφέρει. Εγώ βλέπω σωστό, εμείς είμαστε αεκτζίδες. Δεν γίναμε λόγω Μπάγκεβιτς αεκτζίδες, συγγνώμη. Μπράβο. Συμφωνώ απόλυτα και παυξάνω ότι ΑΕΚ είναι ιδέα. Εμείς την ιδέα υποστηρίζουμε. Δεν υποστηρίζουμε τον Μπάγκεβιτς, συγγνώμη. Αλλά αν πρόσεξες προηγουμένως, εγώ είπα το εξής. Ότι για το καλό της ΑΕΚ που ενδιαφερόμαστε εμείς, δεν ενδιαφερόμαστε για τους Σέρβες, για τις Σέρβες που δουλεύουν στην μπουτίκ. Ενδιαφερόμαστε για την ιδέα της ΑΕΚ, για το δικέφαλο. Λοιπόν, το συμφέρον της ΑΕΚ είναι το εξής. Ο Μπάγκεβιτς να μείνει εφόρου ζωής στον πάγκο της ΑΕΚ. Είχα πει κάποτε στον Γιώργο, σε ένα τηλεφώνημα ότι εγώ σαν αεξής δεν χρειάζομαι πυροβολημένους για να παίρνω πρωταθλήματα. Χρειάζομαι μια ομάδα που να μπαίνει μέσα, να έχει τσαγανό, να παίζει ποδόσφαιρο. Μισό λεπτό. Δεν κατάλαβε ο κόσμος. Δεν χρειάζομαι Γιδόπουλους, δεν χρειάζομαι Μελισσανίδιδες από την πίσω πόρτα. Χρειάζομαι μια ομάδα όπως είναι η φετινή, που με την αξία της και αν δεν το πάρει για μένα είναι πρωταθλήτρια. Για μένα έχει παίξει το καλύτερο ποδόσφαιρο. Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, αν ο Μπάγκεβιτς έχει μέσα του αίμα και έχει αγάπη για την ΑΕΚ θα μείνει. Αν δεν έχει με για την αγάπη. Μα εγώ δεν την έχω. Ευχαριστώ πολύ. Θέλει να φύγει ο Μπάγκεβιτς. Κάτι να σου πει. Μισό λεπτό. Σήκω λίγο όρθιος όμως. Πώς λέγεσαι? Στάθης. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός. Μάλιστα. Θα σε κυνηγήσουνε. Και τρίτονας. Και Παναθηναϊκός και τρίτονας. Για το μεν Ολυμπιακό λυπόμαστε κι εμείς και οι Παναθηναϊκοί. Γιατί οπωσδήποτε είναι μια δύναμη. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός... Όχι, δεν είναι έκτος. Πιστεύω δεν ακούγονται οι άλλοι. Συνέχισε τη σκέψη σου. Πιστεύω το εξής. Και ας το θυμηθούν όλοι. Υπάρχει ομάδα που πήρε πρωτάθλημα και δεν είχε καλή διοίκηση. Όλες οι ομάδες που πήραν πρωτάθλημα ξεκινάει, δηλαδή η καλή πορεία μιας ομάδος ξεκινάει πρώτα από τη διοίκηση. Η διοίκηση θα κάνει τις επιλογές και η διοίκηση θα αφήσει τον προπονητή να δουλέψει. Ο Ολυμπιακός δεν έχει διοίκηση. Δηλαδή ο προπονητής που πηγαίνει στον Ολυμπιακό δεν μπορεί να δουλέψει και να κάνει τα πλάνα τα οποία πιστεύει. Αυτό είναι σίγουρο. Για το δε Μπάγκεβιτς που λένε οι αεξίδες είναι λάθος. Για τον εξής λόγο. Εγώ έχω να πω το εξής. Εάν η ΑΕΚ δεν έπαιρνε τα πρωταθλήματα και έκανε μια άσημη πορεία, πόσοι προπονητές έχουν έρθει που έχουν κάνει συμβόλαιο και τους έχουν διώξει? Του Μπάγκεβιτς το συμβόλαιο τελειώνει φέτος. Είναι ελεύθερος, ούτε αν είναι αεξής, είναι επαγγελματίας. Μισό λεπτό. Ναι. Ο κύριος Τροχανάς, ναι. Άσε φίλε, δεν ακούγεσαι. Δεν ακούγεστε. Θα απαντήσω εγώ. Πριν από κάποιους μήνες, ο κύριος Τροχανάς βγήκε επίσημα και είπε ότι ανανέωσε μέχρι το 2000 το συμβόλαιο
του Μπάκεβιτς. Εάν... Δεν ολοκλήρωσα. Ο Μπάκεβιτς δεν το αρνήθηκε. Δεν είπε τίποτα. Εσύ τι νομίζεις, ότι υπάρχει συμβόλαιο? Εγώ αυτή τη στιγμή, επειδή ο κύριος Τροχανάς με αυτά που έχει δείξει και με τις δραστηριότητες τις οποίες λέγεται που έχει, είναι κατά κάποιο τρόπο αναξιόπιστος, πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Εάν υπάρχει συμβόλαιο, πιστεύω ότι ο Μπάκεβιτς δεν θα φύγει. Μήπως όμως δεν υπάρχει συμβόλαιο? Βγήκε ο Τροχανάς και το είπε στον αέρα. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Εάν όμως δεν υπάρχει συμβόλαιο, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Θα πω και κάτι άλλο όμως. Ότι ο Παναθηναϊκός πήρε το Ρότσα. Ο Ρότσα σαν προπονητής δεν είχε κάποια τίποτα περγαμηνές. Τι έκανε ο Ρότσα στον Παναθηναϊκό? Έμαθε μπάλα, βελτίωσε ατομικά τον κάθε παίκτη. Να μάθει να τριπλάρει, να πασάρει και να κινείται σωστά μέσα στο γήπεδο. Τίποτα άλλο, αυτό που έκανε ο ιδιώτης. Ας ψάξει λοιπόν ο Ολυμπιακός και ας έχουν υπομονή οι φίλαθλοι τους, πρώτον να κάνει διοίκηση σωστή, να αφήσουν τον προπονητή να δουλέψει. Και για τον Αναστόπουλο που είπε ο φίλος, εγώ πιστεύω ότι ο Αναστόπουλος μπορεί να προσφέρει πρώτον γιατί είναι Ολυμπιακός και δεύτερον γιατί έχει καθίσει δίπλα στον Αλέφαντο. Ο Αλέφαντος εκτός τα πολλά που μπορεί να είχε μειονεκτήματα, ξέρει μπάλα και μπορεί να βοηθήσει την ομάδα. Μετά. Θα ήθελα να μιλήσει και κάποιος από κάτω, το τρίτο, μισό λεπτό. Εδώ εκτός από τις... Έχει μιλήσει πολύ, μετά. Θα μιλήσουν κι άλλοι. Εκτός από τις μεγάλες ομάδες που μιλήσαμε, νομίζω ότι μέσα σε αυτές τις ομάδες, ασχέτως αν είναι σε άλλο χώρο, είναι και ο Αθλητικός Όμιλος Τρίτων. Να πάμε αργότερα λίγο εκεί. Να ξεφύγουμε και θα πάμε για την ομάδα της γειτονιάς που σε ενδιαφέρει όλους. Μας ενδιαφέρει. Λίγο. Ναι, θα πάμε σε λίγο. Εντάξει. Θέλω να μιλήσει κάποιος φίλος όμως από αυτή την πλευρά. Ποιος θέλει να μιλήσει, παιδιά? Ο φίλος, σήκω. Σήκω. Το μικρόφωνο το κουλάς στο μας. Τι ομάδα είσαι? ΑΕΚ. Είσαι? ΑΕΚ. Μίλα πιο δυνατά να σε ακούνε και από εκεί. ΑΕΚ. Σωστός, έτσι μπράβο. Είχες πάει σήμερα στο γήπεδο? Όχι. Δεν είχα πάει. Τι βλέπεις για το πρωτάθλημα? Για το πρωτάθλημα ότι δύσκολα θα το πάρουμε. Αν και το αξίζαμε περισσότερο από όλες τις άλλες φορές, τα 3 συνεχόμενα και το 89. Όταν λες το αξίζατε, πολλοί έχουν αντιρρήσεις και λένε μα πώς το άξιζε η ΑΕΚ το πρωτάθλημα όταν βγαίνει εκτός έδρας και χάνει τα 3/4 της δυναμικότητάς της. Πάει στο Χαριλάου, χάνει. Πάει στη Λάρισα, χάνει. Πάει στην Πάτρα, δεν κερδίζει αν και προηγείται. Πάει στην Καλαμάτα, προηγείται, δεν κερδίζει. Πάει στον Όφη, προηγείται, δεν κερδίζει. Το αποφασιστικό μας με τον Παναθηναϊκό το χάνει. Πώς λοιπόν σου λέει ο Παναθηναϊκός, ο παδός Παναθηναϊκός, αξίζει το πρωτάθλημα? Επειδή έχεις παίξει καλή μπάλα μέσα στη Φιλαδέλφια? Είναι και αυτό, αλλά εγώ δεν το σκέφτομαι έτσι. Για το ότι χάνουμε τα παιχνίδια εκτός έδρας, τι φταίει? Ψυχολογία. Την οποία θα έπρεπε να τη φτιάξει ο Μπάκεβιτς, δεν την έχει φτιάξει. Και όλα αυτά είναι τα σενάρια όλα αυτά. Ψυχολογία τι εννοείς, κόμπλεξ? Έχει κόμπλεξ πιστεύω. Δηλαδή, εγώ αλλιώς θα ήθελα την ΑΕΚ, αλλιώς τη βλέπω. Δηλαδή, έχει και μονάδες, έχει καταφέρει ο Μπάκεβιτς να κάνει ένα τέτοιο σύνολο, δεν της έχει δώσει το τσαγανό. Έτσι ώστε να βγει μες στο γήπεδο, στο ντέρμπι δηλαδή με τον Παναθηναϊκό, ενώ θα μπορούσε να μπει να βάλει 2 γκολ άνετα, συνέχεια ήταν φοβισμένη. Και αυτό είναι θέμα προπονητή πιστεύω. Ερώτηση. Είπες ότι ο Μπάκεβιτς δεν έχει δώσει την ψυχολογία, την κατάλληλη στους παίκτες, την οτροπία για τα δύσκολα εκτός έδρας μάτς. Ακριβώς. Έχει η ΑΕΚ παίκτες που να είναι σε στυλ Βασίλη Δημητριάδη όταν έπαιζε και σκόραρε, Τάσου Μητρόπουλου που τους είχε στα εκτός έδρας μάτς. Έχει η ΑΕΚ το άντε τους παίκτες? Εγώ θυμάμαι ότι με τον Μητρόπουλο που είχε έρθει από τον Ολυμπιακό είχαμε πάρει τις Ξάνθης στο 3-1 και το είχαμε κάνει 4-3. Πέρα από αυτό. Η ΑΕΚ έχει τώρα παίκτες με τσαγανό για εκτός έδρας? Όχι. Είχε μόνο τον Μανολά, ο οποίος... Ο Τσάρτας όποτε παίζει εκτός έδρας, βλέπεις να ανοίγει τα πόδια του, να φοβάται, ποτέ δυνατά. Τι να πω, δηλαδή σε Σεβίλη που θα πάει, 1000 φορές να πάει. Ο Νινιάδης του Εθνικού που τον είδα και από κοντά, τον είδα και σε 2 παιχνίδια, πολύ καλύτερος θα είναι. Γιατί από πιτσιρικάς τον ανεβάσανε και θα παίξει καλύτερη μπάλα. Μικρός όμως δεν έχει σημασία. Είχαμε τον Μανολά, ο οποίος είναι τόσα χρόνια στην ΑΕΚ, θα μπορούσε, έχει το στένος. Έκανε πολλές μαλακίες. Με τον Ολυμπιακό δηλαδή δεν ήταν συμπεριφορά αυτή. Θα μου πεις, εντάξει, στο παιχνίδι
κρινόταν το πρωτάθλημα, έβλεπαν τον Ολυμπιακό τόσο κατώτερο της ΑΕΚ, δεν μπορούσαν να τον νικήσουν. Και ξέσπασε και τώρα είναι έξω. Κινδυνεύει τώρα να χάσει. Δηλώσει μετά τώρα ούτε στο τελικό. Θα παίξει βέβαια, αλλά νομίζω ότι θα παίξει. Είχε τον παίχτη και δεν το χρησιμοποιήσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αργότερα θα μιλήσουμε. Κάποιος άλλος από εδώ. Για σήκω λίγο. Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς λέγεσαι? Με λένε Μίτσο. Μιτσάρας. Είμαι Ολυμπιακός. Ναι. Είμαι Ολυμπιακός. Καταρχήν θα σου πω ότι οι δημοσιογράφοι έχουν να πούμε τον Ολυμπιακό τελείως down. Και θα σου πω και για τον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ καλύτερα να παίζει σε μια κατηγορία δικιά του. Όπως παίζει η Κύπρος, σε ένα δικό του πρωτάθλημα. Γιατί το λες αυτό? Γιατί το λέω αυτό, γιατί έτσι είναι. Όλοι υποστηρίζουν να πούμε και λένε για τον ΠΑΟΚ. Για τον Άρη, για τον Ηρακλή, για όλη τη Θεσσαλονίκη. Για τον Ολυμπιακό και για τις υπόλοιπες ομάδες εδώ στην Αθήνα δεν υποστηρίζει κανένας τίποτα. Τίποτα. Εντάξει. Και σε όλα αυτά που σου λέω θα σου πω και το άλλο. Εντάξει, έχουν κάποια γήπεδα βοηθητικά, βγάζουν κάποιους παίκτες. Αλλά όχι και ο Ολυμπιακός να γεμίσει με όλους τους πόντιους. Δεν αγαπάνε την ομάδα. Κανένας δεν αγαπάει την ομάδα. Δεν έχουμε άτομα να βγάλουν να υποστηρίξουν τον Ολυμπιακό από εδώ. Από την Αθήνα. Από σωματεία αθηναϊκά. Αυτό. Θέλεις να πεις ότι κάποτε ο Ολυμπιακός που μεσουρανούσε είχε παίχτες που ήταν Ολυμπιακοί, έμεναν στην Αθήνα, πόναγαν τον Ολυμπιακό περισσότερο από τους παίχτες που έρχονται τώρα από τη Βόρεια Ελλάδα που είναι εις είδης, έτσι είναι, ναι. Και δεν πονάνε τη φανέλα και την ομάδα αυτή. Ναι. Κανένας δεν πονάει. Είπες κάτι πολύ σοβαρό προηγουμένως και είμαι σίγουρος ότι όσοι σε βλέπουν τώρα, και είναι χιλιάδες που σε βλέπουν, ναι. Σίγουρα οι μισοί θα σε βρίζουν. Γιατί είπες ότι ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερα να πάει να παίξει στο πρωτάθλημα της Κύπρου, κάτι τέτοιο δεν είπες? Όχι στο πρωτάθλημα της Κύπρου, όχι σε τοπικό πρωτάθλημα της Θεσσαλονίκης. Όπως παίζει και η Κύπρος. Λέμε για την Κύπρο τόσα χρόνια. Προσπαθούμε για να αναγνωριστεί η Κύπρος, να είναι ελληνική. Την έχουμε να πούμε τυπικά και λέμε να πούμε ότι η Κύπρος είναι ελληνική. Πού είναι ελληνική? Με τον ΠΑΟΚ, γιατί δεν θα γίνει έτσι? Και με τον ΠΑΟΚ. Αμφισβητείς ότι είναι Έλληνες? Ούτε μας θέλουν ούτε τους θέλουμε. Και εγώ προσωπικά δεν τους θέλω καθόλου. Τι σου έχουν κάνει? Εμένα εντάξει, άσε τι μου έχουν κάνει. Ο του Ολυμπιακού λέω. Του Ολυμπιακού. Δεν έχουν κάνει μόνο του Ολυμπιακού. Να σου ρωτήσω κάτι? Ναι. Ναι, μισό λεπτό. Θα σου απαντήσει ένας παουτζής. Έτσι, ένας παουτζής σου απαντήσει. Ναι. Εγώ θα πω κάτι. Εσύ δέχεσαι ότι εδώ και πολλά χρόνια οι ομάδες της Θεσσαλονίκης έχουν δεχτεί χτυπήματα πολλά από το κατεστημένο της Αθήνας? Πάρα πολλά. Τότε γιατί δεν έρχεσαι στη θέση τους καθόλου? Στη θέση τους γιατί δεν έρχεσαι? Όλοι τα δεχτήκανε αυτό. Όλοι τα δεχτήκανε. Να σου απαντήσει ένας παουτζής. Ναι. Λένε για... Πιο δυνατά μιλά. Ναι, λένε για τον ΠΑΟΚ, εντάξει, ότι και εμείς δεν πηγαίνουμε Ολυμπιακούς ή Παναθηναϊκούς, έτσι, και εγώ δεν πηγαίνω. Εντάξει, άλλο άμα κάνουμε παρέα και τέτοια. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα όμως. Και εγώ άμα έμενα Θεσσαλονίκη τα ίδια θα έλεγα. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα όμως. Ότι πρέπει να πάνε σε Κυπριακό πρωτάθλημα και αυτά είναι σωστά. Με συγχωρείς τώρα. Εσύ πώς τα βλέπεις αυτά τα πράγματα? Του απάντησα. Να πω κάτι. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω. Μάκη, και για αυτό που λέγαμε και για τους δημοσιογράφους πριν. Εντάξει. Δεν ξέρω, είναι μεγάλο το θέμα που. Για αυτό το θέμα, εντάξει. Παίζει ο Ολυμπιακός στο Τελαβή, παίζει στο διάολο τη μάνα οπουδήποτε, εντάξει. Και μας βγαίνουν απευθείας στις κανάλια και μας δίνουν τη Θεσσαλονίκη που χάνει ο Ολυμπιακός, μια ομάδα της Ελλάδος. Ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, οποιαδήποτε ομάδα να ήταν. Συγκεκριμένα ο Ολυμπιακός όμως, εντάξει. Λοιπόν, και μας δίνουν στη Θεσσαλονίκη που έχει βγει όλη η Θεσσαλονίκη και πανηγυρίζει και γίνεται πανικό στη Θεσσαλονίκη επειδή έχασε ο Ολυμπιακός από μια ξένη ομάδα στο διάολο τη μάνα. Δηλαδή, όταν εμείς βρίζουμε και λέμε Βούλγαροι τον αντάλλο που μπορεί μία στις τόσες να είναι λάθος. Και βγαίνει και λένε ότι βγαίνουν οι δημοσιογράφοι και λένε αυτά είναι αντεθνικά συνθήματα και το ένα και το άλλο. Και μας δείχνουν καπάκι τη Θεσσαλονίκη που έχει βγει όλη η Θεσσαλονίκη και πανηγυρίζει επειδή έχασε μια ελληνική ομάδα κάπου. Αυτό δεν είναι αντεθνικό σύνθημα. Ναι. Δεν είναι αντεθνικό σύνθημα όταν υπάρχει μια κόντρα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Χρόνια τώρα, εντάξει. Δεν θέλω να δικαιολογήσω τους Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς. Ο καθένας με το δίκαιο του, τα χρώματά του και επειδή έκατσε έτσι στη βάση του. Εντάξει, λοιπόν. Και βγαίνουνε,
ένας οπαδός έχει 1% δίκαιο να βρίζει τους αντιπάλους. Αλλά όταν βγαίνει ένας παίχτης και πανηγυρίζει κατά κάποιας ελληνικής ομάδας σε ένα τελικό κυπέλου, δεν λέω που, όλοι ξέρουν που και ποιοι είναι, εντάξει, όλοι ξέρουν ποιοι και που, αυτό είναι απαράδεκτο για οποιονδήποτε παίχτη, είτε του Ολυμπιακού, είτε του Παναθηναϊκού, είτε του ΑΕΚ, είτε του ΠΑΟΚ, είτε του οποιοδήποτε ομάδας που παίζει στην Ελλάδα, ξένου ή Έλληνα, γιατί ταΐζεται εδώ πέρα, μένει εδώ, ζει εδώ και έχει τουλάχιστον την υποχρέωση να μας σέβεται, οποιοσδήποτε είναι αυτός. Όλους εμάς. Είτε είμαστε Ολυμπιακοί, είτε Παναθηναϊκοί, είτε οτιδήποτε. Απάντησε λίγο. Θέλω... Σε παρακαλώ πολύ, παιδιά, μην μονοπολίσουμε με τα ίδια άτομα. Φωνάζουν οι άλλοι. Θα ξαναμιλήσετε μετά. Θέλω να πω, επειδή λέει ότι βγήκαμε στο Λευκό Πύργο και πανηγυρίσαμε, είναι αλήθεια, εντάξει. Αλλά και όταν παίξαμε εμείς με την Μπένετον εδώ στο Ειρήνης και Φιλίας, εγώ βγήκα απ' έξω και πλακωθήκαμε στο ξύλο πίσω από το Καραϊσκάκι που φεύγαμε. Γιατί δεν μπορούσαμε να φύγουμε πουθενά αλλού και μας περιμένανε 300, 400, 500 άτομα. Και πλακωθήκαμε. Δεν είναι δηλαδή μονόπλευρα. Να πω κάτι. Σήμερα θίχτηκε ένα θέμα, βγαίνει στον αέρα, το έχουν γράψει κάπου εφημερίδες, έχει ακουστεί, αλλά για πρώτη φορά στην τηλεόραση βγαίνουν άνθρωποι και λένε ότι δεν θέλουμε τον ΠΑΟΚ, τον Άρη και τον Ηρακλή να παίζουν στην Α' Εθνική, να κάνουν τοπικό πρωτάθλημα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό. Είναι πολύ σοβαρό. Δεν ακούγεσαι. Αυτό ήταν προσωπικό του Μίτσου. Ο Μίτσος, επειδή το ξέρω το Μίτσο, έχει προβλήματα δικά του, εξωγηπαιδικά. Εντάξει, με τους άλλους απάνω, είναι άλλο θέμα. Μάλιστα. Αλλά από εκεί και πέρα, εδώ είναι, μπορεί να σου μιλήσει άμα θέλει. Είναι και ο Μάγκης που... Μισό λεπτό, σε παρακαλώ, μισό λεπτό. Όχι, σε παρακαλώ πολύ, έχεις μιλήσει, να ξαναμιλήσει ένας άλλος. Μισό λεπτό, κάποιος κύριος από εδώ σχετικά με το θέμα που δείχτηκε. Ποιος? Δυνατά μιλά. Βαγγέλη με λένε. Σε λένε Βαγγέλη. Ούτε ο Ολυμπιακός ούτε ο Παναθηναϊκός. Είμαι με τη Λάρισα εγώ. Τι ομάδα είσαι? Λάρισα. Θα τα πούμε μετά γι' αυτό. Θα τα πούμε μετά γι' αυτό. Ναι. Δεν θα πω για τον Ολυμπιακό, θα πω για τη Λάρισα. Όχι, δεν μιλάω για Ολυμπιακό. Δείχτηκε ένα θέμα. Ότι υπάρχει μια άποψη πως οι παουτζίδες περισσότερο, οι Αριανοί και οι Ηρακλήδεις. Άλλωστε υπάρχει και το σύνθημα που το ακούμε και το βλέπουμε. Παοκάρης, Ηρακλής και οι τρεις. Το έχουμε δει γραμμένο στους τοίχους. ΠΑΟΚ, Άρης, Ηρακλής, πηδηγμένοι και οι τρεις. Ναι. Έτσι. Αυτό όμως μεταφέρεται πια στην τηλεόραση δημόσια. Εσύ πώς το βλέπεις? Αυτά είναι μέσα στα πλαίσια της τηλεόρασης. Έτσι κερδίζει η τηλεόραση. Όχι. Το περνάει. Είναι λάθος. Για μένα είναι λάθος. Και βέβαια είναι λάθος. Αλλά και οι παουτζίδες θα βρίσουν και οι Ολυμπιακοί θα βρίσουν. Αυτό δεν θα το αλλάξουμε τώρα. Σε παρακαλώ πολύ, είσαι Λάρισα. Είμαι Λάρισα. Σήμερα έκανες γέλα και όλη η Ελλάδα βγάλανε πολλά e-book. Όλοι οι book σήμερα δέχονταν παιχνίδι με ένα χ. Το μάτς κάθισε διπλό. Γιατί όλοι λέγανε η Λάρισα, ενώ ήταν καταδικασμένη, ξαφνικά βρέθηκε στο σημείο που να ελπίζει βάσιμα τη σωτηρία της. Παίζει σήμερα στο σπίτι του Αλκασάρ με τον Ηρακλή, χάνει το μάτς. Τι λες γι' αυτό? Τι λέω γι' αυτό, οι παίχτες όπως και οι παίχτες του Ολυμπιακού να πάνε από εκεί που ήρθαν να πάνε και οι δικοί μας εκεί πάνω. Πρώτα απ' όλα ο μαύρος, ο ΕΠΕ. Έχουμε τα μαύρα μας τα χάλια, έχουμε και το μαύρο εκεί πέρα μας έχει κάψει. Σήμερα από ό,τι άκουγα από το ράδιο, 2 φορές στο κενό το τέρμα πέταξε την μπάλα out. Όλο το χειμώνα αυτά τα πράγματα κάνει. Πρέπει ο Μουρατίδης βασικά να φύγει από εκεί. Γενικά πρέπει να γίνει μια αλλαγή στους παίχτες και στον πρόεδρο μαζί. Να τα μαζέψει ο Παπα-Νικολάου και να σηκώθει να φύγει. Ο Παπα-Νικολάου γιατί? Γιατί ο άνθρωπος είναι επιχειρηματίας. Έχει πάρει κάτι παίχτες, λέει, γιατί πουλάει αγροτικά μηχανήματα. Αγόρασε ο πατέρας από αυτόν μηχάνημα, πάρε το στην ομάδα. Δεν αγόρασε, δεν το παίρνω στην ομάδα. Και τα βλέπει όλα γύρω από τη δουλειά του. Μεταγραφές δεν κάνει, πήγε και πήρε το χώνι, λέει, γιατί τον έδιωξε ο πύργος το καλοκαίρι και έχει 6 εκατομμύρια, λέει. Πάρε τον από εδώ. Παίρνει το Φιαλά, μουντιαλικός, λέει. 25ος ήταν στην ομάδα του. Οι μεταγραφές αυτές, φίλε μου, τις έκανε ο Διαμαντόπουλος. Ο Διαμαντόπουλος που ήταν στη Λάρισα το καλοκαίρι και μετά πήγε στο Ολυμπιακό. Άλλος από εκεί, εκείνος είναι πουλημένος. Δεν συζητάω για εκείνο. Αλλά και ο Παπα-Νικολάου που το επέτρεψε να φύγει το καλοκαίρι, εκείνος τι είναι? Φιλοολυμπιακός είναι. Γι' αυτό ποντάρουμε τώρα να κερδίσουμε τον Ολυμπιακό, μπας και σωθούμε. Νομίζεις ότι η Λάρισα με το σημερινό αποτέλεσμα έπεσε οριστικά? Όχι, δεν το νομίζω ακόμα. Δεν ξέρω με ποιον παίζει βασικά και η Παναχαϊκή την άλλη Κυριακή. Με τον Πανιόνιο στην Πάτρα. Στενά τότε. Είναι το μάτς κλειδί. Εν πάση περιπτώσει. Η ομάδα έχει τα μαύρα της τα χάλια. Αν θα σωθεί δεν το ξέρω.
Αλλά είδα και το παιχνίδι με τον εθνικό. Ένα μικρόφωνο, παιδιά, έχει κάποιος. Φίλε, μισό λεπτό. Έλα εδώ, δε μαγκά. Καλησπέρα, παιδιά. Αυτό τι είναι? Έρχομαι από τη Ρόδο. Αυτή είναι η σημαία η ελληνική που οι Έλληνες, οι μασόνοι και τη βάψανε με το αίμα το δικό μου. Να φαίνεται στην κάμερα. Εδώ, εμένα θα κοιτάς. Εδώ. Αυτό μου το κάνανε οι Έλληνες. Οι αστυνομικοί, οι μασόνοι καθόντουσαν και κοιτάγανε. Πότε και δεν καταλαβαίνουμε τι λες. Ναι, με συγχωρείτε, πήγα. Πες το τι έχει γίνει. Ξεκινήσαμε με την προοδευτική και πήγαμε τσάρδες στη Ρόδο. Α, είσαι προοδευτική. Φαίνεται. Λέγε. Ρε παιδιά, τώρα είμαστε μαλάκες τώρα κατευθείαν εδώ ήρθα για αυτόν τον λόγο. Είμαστε μαλάκες που δεν είμαστε όλοι μαζί, γιατί εμείς είμαστε δύναμοι. Αρχίδια, όλοι οι φλόροι είναι ρε παιδιά. Όλοι οι φλόροι είναι. Έκανα ρόμπα άλλους τους ξένους και οι δικοί μας ρυθματώσανε. Τι έκανε η ομάδα εκεί? Χάσαμε 1-0. Ο Τσαλουχίδης το έδωσε το παιχνίδι. Το παιχνίδι το έδωσε ο Τσαλουχίδης και από όλα και προοδευτική και όλες τις ομάδες είμαστε. Χάσατε με 0. Έγιναν επεισόδια. Επεισόδια, παιδιά, γίνανε φοβερά. Με την ανοχή της αστυνομίας που καθόταν σαν καραγκιόζιδες, τους είπα και καραγκιόζιδες στα ίσα, τους είπα μασόνους, τους είπα πούστιδες και γίνανε ρόμπες όλοι τους. Γίνανε ρόμπες όλες οι πουτάνες. Για μένα. Σε καταλαβαίνω, έχουμε στη θέση σου. Ηρέμησε. Σε καταλαβαίνω, όχι. Είμαι στη θέση σου τώρα. Το γκολ κανονικό, δεν ξέρω τίποτα. Το γκολ, ρε παιδιά, το παιχνίδι ήταν φτιαχτό καθαρά με το παραμύθι που μας πουλάνε με το ποδόσφαιρο και μας ρίχνουν στις πρέσες και στα ναρκωτικά και στα έτσι και τα αλλιώς, ξέρω εγώ. Κοιτάς και ένα τσιγαράκι κουτόχορτο είναι και αυτό. Το πίνουμε όλοι. Τα αστυνομική δεν κάνει τίποτα. Πες μου, είδες με το αεροπλάνο? Αεροπλάνο φύγαμε, παιδιά, 300 άτομα. Παιδιά, να ακούσουμε τι λέει. Φύγαμε 300 άτομα. Στο αεροδρόμιο κάναμε όλους τους ξένους ρόμπες. Με τα φιλιά ούτε πρεσάκηδες ήμασταν που μας λέγανε, εμείς φέραμε πάνω κάτω τη γη. Και πήγαμε στη Ρόδο και μας βαράγανε οι Έλληνες, οι μασόνοι. Η σημαία που είναι η σημαία. Η σημαία την είχα πάνω μαζί μου, δεν μου την πήρε κανένας από το πρωί. Και πήγαμε μου τη βγάλουν τα μουνιά οι αστυνομικοί. Μη βρίζεις. Σε παρακαλώ πολύ. Το όνομά σου. Με λένε Κώστα Παρασκευόπουλο. Κώστα. Με φωνάζουνε Κόνη. Κώστα. Και είμαστε μια παρέα όλοι, να το πάρουμε καπάρι. Σε ξέρω τώρα ακουστικά από το Κόνη που πες. Είσαι ο Κόνη, ο γνωστός Κόνη, σε ξέρω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, σε παρακαλώ. Έρχομαι στη θέση σου. Είσαι εκνευρισμένος, έχεις φάει ξύλο, έχασε η ομάδα σου. Τι βλέπεις? Έχεις ελπίδες τώρα για την Αλβαθνική? Η ομάδα θα βγει στην Αλβαθνική με το παραμύθι τους, γιατί θα το κάνουμε δικό μας παραμύθι. Και θα φέρουμε την ειρήνη στον κόσμο. Γιατί εμείς έχουμε τη δύναμη, εμείς μπορούμε και άμα γίνουμε μια γροθιά, τους κάναμε ρόπες όλους. Οι ξένοι στο αεροδρόμιο τρελαθήκανε, δείξανε ποιοι θέλανε την ειρήνη και ποιοι δεν θέλανε. Σε παρακαλώ. Ό,τι να είναι. Μισό λεπτό. Φίλε, άκουσε με εμένα. Κόνη, άκουσε με, Κόνη. Είπες ότι το μάτς ήταν παραμυθένιο. Τι εννοούσες? Λοιπόν, είναι γνωστό, ούτε Ρουφιάνος είμαι ούτε τίποτα να αναφέρω. Ο Τσαλουχίδης. Ο Τσαλουχίδης είναι ο πρόεδρος προεδρικής. Ο πρόεδρος, αυτός ο Καραγκιόζης, τον Ελέο Καραγκιόζη στα ίσα και τον κοιτάω στα μάτια. Άμα μπορεί να με κοιτάξει ο πούς αυτός, θα τον πατήσω κάτω στα σκουλίκι. Σε παρακαλώ, Κόνη, μην βρίζεις. Τι έγινε, λέγε τι έγινε με ηρεμία, με ηρεμία. Με ηρεμία. Το έκανε το παιχνίδι έτσι, ώστε ο Τσαλουχίδης να κάνει το κουμάντο του, είναι εθνικός αυτός, είναι για τα λεφτά. Τους παίκτες που φέραν από τη Συρία παραβρίσκεται σε εκτελέσεις στη Συρία. Είναι ένας απατεώνας και μισός και τον έχουν στο ποδόσφαιρο σαν κύριο. Οι μεγαλύτεροι απατεώνες είναι έξω σαν κύριοι και εμείς που πίνουμε κανένα τσιγάρο μας. Ναι, ρε, πίνουμε κανένα τσιγάρο ή κανένα να ψώνει, ρε παιδιά. Όχι. Στα ίσα. Όχι, άκουσε με, Κόνη. Και εγώ το έχω κόψει τώρα, 4 μέρες, του το χορτό είναι. Δεν κάνουμε καλά, δεν κάνουμε και τίποτα άσχημο. Κόνη, άκουσε. Μια κακή συνήθεια είναι. Κόνη, είχαμε τίποτα άλλο επεισόδια, χτυπήθηκαν από εσάς? Χτυπηθήκανε πολλά παιδιά δικά μας από τους αστυνομικούς, ενώ από αυτούς τους αφήνανε ελεύθερα, ανοίγανε οι αστυνομικοί και μας βαράγανε και μας βαράγανε και οι αστυνομικοί μαζί. Δεν με αφήσανε να βάλω την ελληνική σημαία. Μου είπα να κάνω πιο εκεί, το καταλαβαίνετε τι λέω ρε παιδιά? Δεν τους έκανα το χατήρι εγώ, δεν με κουνάει τίποτα και ας πάρω παραμάζωμα όλους. Κόνη, σε ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε, ηρέμησε μόνο, ηρέμησε. Λοιπόν, ένα κάτω στον Κόνη. Είμαστε κουρασμένοι παιδιά, θα ήθελα να πιούμε καφεδάκι, απάρτι μας δεν γουστάρω να βγαίνω και
Κόνη τελείωσε, Κόνη τελείωσε. Ό,τι θέλω να πω, τελειώσουμε το θέμα μας. Ναι. Για τον Τρίτονα. Δεν μιλάω για Τρίτονα. Γιατί μιλάς? Αναμεταξύ Θεσσαλονίκης. Ναι, αυτό είναι μεγάλο θέμα. Μιλήσουμε στο θέμα. Είδαμε άλλη μία. Μισό λεπτό, παιδιά, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Είδαμε επάνω στο θέμα που έδειξε κάποιος Ολυμπιακός για τον ΠΑΟΚ, τον Άρη και τον Ηρακλή, έρχεται ένας από την προοδευτική και βρει τους ροδίτες και τους αστυνομικούς της Ρόδου, έρχεται μια ελληνική σημαία εδώ, δηλαδή ήρθε καπάκι αυτή η ιστορία. Φίλε, πώς έλεγε? Λοιπόν, λέγομαι Ανδρέας, Ανδρέας. είμαι Ολυμπιακάκιας. Κόνη, σε παρακαλώ, μην το χαλάμε, Κόνη. Λέγε. Λοιπόν, είμαι Ολυμπιακός. Κοντά το μικρόφωνο. Είμαι Ολυμπιακός και λέγομαι Ανδρέας. Ναι, Ανδρέα. Λοιπόν, ξεφύγαμε λίγο από την κουβέντα μας, θα ξανάρθουμε. Λοιπόν, υπάρχει κόντρα αναμεταξύ Θεσσαλονίκης και Αθήνας. Τόσο βέβαια πιο πολύ κόντρα είναι αναμεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού. Λοιπόν, οι καλύψεις από την αστυνομία όταν ανεβαίνουμε εμείς στη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχουν. Μας βαράνε, μας πετάνε δακρυγόνα και δεν χρειάζεται να συζητάμε αυτά τα θέματα, ας πούμε. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα Ηρακλή. Κοντά το μικρόφωνο, κοντά. Όσον αφορά τώρα Ηρακλή που κάποια στιγμή με κάποια δωροδοκία είχε πέσει Β' Εθνική από πλευρά Παναθηναϊκού, έχουν κάποιες κόντρες με τον Παναθηναϊκό. Τώρα, όσον αφορά ΠΑΟΚ με Ολυμπιακού και τα επεισόδια που γίνονται, για μένα δεν τα θέλω, ούτε και εγώ τους λέω Βούλγαρους. Για μένα μια Ελλάδα είμαστε. Άλλα τα στοιχεία που φέρουν σε κάποια διαφορά. Κάποιοι δημάρχοι που βγαίνουν και λένε ότι η Ελλάδα και η Μακεδονία είναι από τη μέση και πάνω και άλλοι κάτω. Γνωρίζετε τώρα τι θέλω να πω. Τώρα, όσον αφορά τον Ολυμπιακό, εγώ τα έχω με τη διοίκηση και με τους παίκτες που δεν σέβονται τη φανέλα που φοράνε. Δηλαδή, για μένα είναι απαράδεκτο να χάνεις από την Καλαμάτα με 3-0 όταν έχεις μια ομάδα Α από παίκτες, όχι σύνολο. Έχεις όμως κάποιους παίκτες και πληρωμένους καλά και πιστεύω, ας πούμε, ότι είναι τελείως απαράδεκτο να χάνεις από ομάδα Β' Εθνικής. Είχες πάει στο γήπεδο σήμερα? Ναι, είχα πάει. Πες μου, σε παρακαλώ, Ναι. παιδιά, σας παρακαλώ να ακούσετε λίγο, αυτό ενδιαφέρει. Πες μας Ναι. τι είδες σήμερα. Κοίταξε, αυτό που μου έκανε εντύπωση και το χειροκρότησα και εγώ, χειροκρότησα τους Απολωνιστές, παίξανε ωραία μπάλα, θαυμάσια μπάλα, δεν χειροκρότησα τον Ολυμπιακό. Το γκολ που έβαλε ο Νικολαίδης πρόσθεσε στη ζυγαριά με κάποια εκατομμύρια. Γιατί να μην προσθέσει, είναι παιχταράς ο άνθρωπος και το έχει αποδείξει. Και εγώ παραδέχομαι τον κόσμο του Ολυμπιακού που ήταν σήμερα στο γήπεδο, χειροκροτήσαν τους Απολωνιστές, Ναι, μπράβο τους, χωρίς άκουσα. επεισόδια κλπ. Τώρα τα επεισόδια, αν γίνουν στο Ρέντ ή κάποια προπόνηση, φάνε τίποτα ξύλο που τα διαβάζουμε στις φυλάδες κτλ. Για μένα δίκιο θα έχουν οι φίλαθλοι, οι οπαδοί ή όπως τους πάρει τέλος πάντων ο καθένας. Μάλιστα. Τι βλέπεις τώρα για Ολυμπιακό στη συνέχεια, πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι, για μένα αυτή η διοίκηση καθαρά. Φταίει η διοίκηση αρχικώς. Δεν μιλάω για κόκαλη. Μιλάω για Λούβαρη, τώρα γνωρίζουμε τώρα ποιοι. Μα ο Κόκαλης δεν είναι διοίκηση. Ο Κόκαλης είναι ένας άνθρωπος επιχειρηματίας που δίνει λεφτά σε κάποιους άλλους και παίζουν το παιχνίδι τους. Εντάξει, τώρα ο Κόκαλης έκανε και κάποιες στραβές κάποιες στιγμές. Τώρα να πάμε και στο μπάσκετ. Εγώ πιστεύω ότι το πρώτο παιχνίδι που έχασε στο Τελαβίδ Ολυμπιακό στο μπάσκετ ήταν πληρωμένο. Πληρωμένο. Ήτανε πληρωμένο. Δηλαδή τι να πεις. Μπουκ. Το πούλησε ο Ολυμπιακός σε μπουκ. Έβαλε στοίχημα ο Κόκαλης και το πήρε. Κοίταξε, Δεν νομίζω να χάσει από την Πανταλώνα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λες. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Η Πανταλώνα έκανε 7 λεπτά να βάλει καλάθι. Και ο Ολυμπιακός καθόταν. Τη στιγμή που είναι με 20 μπροστά και με πολλούς βαθμούς και με παιχταράδες. Πιο κοντά το μικρόφωνο. Και με παιχταράδες. Λοιπόν, όταν χάνεις από την Πανταλώνα που δεν μπορεί να βάλει καλάθι σε 5 λεπτά, δεν μπορώ να το. Φίλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω κάτι άλλο εκτός Ολυμπιακού. Λέγε. Αυτό πρέπει να το πω, να πεθεί, να το πούμε πριν 2 εβδομάδες. Ο Εθνικός σώνεται με την νίκη της Εθνικής Ελλάδος. Πολύ ωραία τάκα. Πολύ ωραία τάκα. Έπαιρνα τηλέφωνο στο φίλαθλο, βασικά στο καφέ. Και δεν μπορούσε να πιάσει γραμμή. Όχι, έπιασε και μου είπε μετά τις 9, αλλά μετά τις 9 τέλος πάντων. Φίλε, σε ευχαριστώ πολύ. Α, και κάτι άλλο. Ναι. Με το προπό, Πανιώνιος Αθηναϊκός μου φαίνεται 1-2. Ναι. Έτσι. Βγήκανε και είπανε θα παιχθούν τα 20 λεπτά. Έτσι. Προσωπικά το είχα 1-2 στο προπό. Έτσι. Δεν έπιασα ούτε 11, ούτε 12, ούτε 13. Αν έπιανα 13 και ήρθε εκεί η κλήρωση, τώρα που θα γίνουν τα 20 λεπτά, αν έρθει κάποιο σκορ που πιάνει κάποιο από τον προπό, θα του τα δώσει τα λεφτά. Το τότε προπό. Το τότε προπό, θα του δώσει τα λεφτά. Ξέχασέ το. Εντάξει. Δεν έχω πρόβλημα ούτε με τον Πανιώνιο, με τον Αθηναϊκό. Αλλά τα φώτα έχουν ξανακλείσει στα Φιλαδέλφια.
Έχουν ξανακλείσει τα Φιλαδέλφια, μου φαίνεται. Έχει πέσει δακρυγόνο στα Φιλαδέλφια και έχει παίξει ο Ολυμπιακός στη Ρόδο και έχει χάσει, τέλος πάντων. Αλλά αυτά δεν πρέπει να γίνονται. Φίλε, ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό. Ναι, όχι. Εδώ, παιδιά, θα αναγκαστούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα πολύ λίγα λεπτά, να πέσουν κάποιες διαφημίσεις, να δούμε και τα γκολ ο κόσμος στο κανάλι 5 και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Καθίστε να δούμε και τι κάνει ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό στο μπάσκετ. Σε λίγα λεπτά πάλι μαζί. Στην αντιπροσωπεία Nissan Auto Marine δημιουργήσαμε για σας την πρώτη υπεραγορά μεταχειρισμένων και σας προσφέρουμε τώρα 120 αυτοκίνητα σε τιμές καταπληκτικές. Παραδείγματος χάρη αυτό το Nissan Sunny του 90 ή αυτό το Toyota Starlet του 91 ή 120 ακόμα ευκαιρίες για κάθε γούστο, για κάθε τσέπη. Με προκαταβολή 300.000 και εξόφληση 36 μήνες. Αγοράζουμε ή ανταλλάσσουμε και το παλιό σας αυτοκίνητο. Τώρα που υπάρχει υπεραγορά μεταχειρισμένων Nissan Auto Marine, πού αλλού να τρέχετε? Πρωτοφανές. Η απογευματινή πάντα ασυναγωνιστή σας προσφέρει τώρα 8 εκπληκτικά ποιοτικά δώρα. Το καλύτερο πιεσόμετρο καρπού στον κόσμο. Ένα μοναδικό θεραπευτή πόνου. Ένα παραδοσιακό σπιτικό φουρνάκι. Ακόμη, εντελώς δωρεάν 4 φανταστικά σκούτερ κάθε μέρα. Και ένα καθαρό αιμό 4x4. Τα δώρα των δώρων. Σήμερα και κάθε μέρα στην απογευματινή και στην απογευματινή της Κυριακής. Και οι εκπλήξεις συνεχίζονται. Αυριανή. Η εφημερίδα που επί 16 χρόνια πρωταγωνιστεί στην πολιτική ζωή του τόπου. Αυριανή. Κάθε μέρα και μία μάχη. Αυριανή. Η εφημερίδα που ποτέ δεν συμβιβάστηκε με κανένα και δεν έσκυψε σε κανένα το κεφάλι. Αυριανή. Η εφημερίδα που δεν φοβάται κανένα και τους ξεσκεπάζει όλους. Μην ξεχάσω να τηλεφωνήσω στο ραντεβού στα τυφλά. 090 27 27 57. Το ραντεβού μου για απόψε. 090 27 27 57. Γεια σας λοιπόν και πάλι από τα Σεπόλια, από την καφετέρια Job, καφενείο φιλάθλων Παρτού. Όχι Ζα, Παρτού. Είχαμε αφήσει πολλά πράγματα στη μέση. Όσο υπήρχε το διάλειμμα, πάρα πολλοί εδώ θαμώνες του μαγαζιού με πλησίασαν, μου είπαν ότι θέλουν να πούν πολλά πράγματα. Μέχρι και ένας Λαρισαίος θέλει να μιλήσει λέει, για τον Πανιόνιο και για όσα έκανε ο Γιδόπουλος για να παρατηθεί το μάτς. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από τον Βίλο. Φίλο, σήκω πάνω. Λέγομαι Σάββας, ναι. Είμαι ΑΕΚ. Όταν λέμε Σάββα, ναι. Ξέρεις τι λέω εγώ. Ναι. Τράβα. Ξέρεις. Δεν έχω τραβήξει στον δρόμο μου εδώ και καιρό. Σωστός. Λέγεται Σάββας. Καταρχήν, θέλω να πω για τον Μπάγεβιτς ότι είναι μεγάλη τιμή που είναι προπονητής στην ΑΕΚ. Άμα φύγει από την ΑΕΚ, η ΑΕΚ θα καταλήξει εκεί που ήταν επί 10 χρόνια. Όποιος νεαρός ποδοσφαιριστής έρχεται στην ΑΕΚ, έρχεται καθαρά για τον Μπάγεβιτς. Ο Μαλαδέρης γιατί ήρθε στην ΑΕΚ. Ο Τσάρτας. Ο Κασάπης. Γιατί η ΑΕΚ έδωσε περισσότερα λεφτά, όχι. Τι έχουν πει μετά, ευχαριστώ τον Μπάγεβιτς. Ο Καραγιάννης, ο Βάγιος, δίνει 100% αυτό που μπορεί να δώσει το παιδί. Αν ο Μπάγεβιτς πάει στον Ολυμπιακό, εγώ πιστεύω, και με τον Ραμανατίδη και τον Καρδέ θα πάρει πρωτάθλημα.
Θα δεις τον Αμανατίδη να πετάει. Δεν ξέρω τι θα κάνει, πάνω ο Ολυμπιακός θα πάρει πρωτάθλημα. Δηλαδή λες εσύ ότι... Τους αγερά ποτέ στον Πειραιά, αυτό λέω. Και σε καμιά άλλη ομάδα. Να πω κάτι. Είπες ότι ο Ολυμπιακός, αν πάρει τον Μπάκεβιτς, κατά τη γνώμη σου, ναι, δεν χρειάζεται και να κάνει και μεταγραφές. Κανέναν. Θα δεις παίκτες που ζώντα να πετάνε. Αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Τι σε ενδιαφέρει? Ο τελικός του Κυπέλλου Ελλάδος. Και να σου πω το γιατί. Αναβλήθηκε, λέει, ο τελικός που ήταν να γίνει 15 Απριλίου, Μεγάλη Τετάρτη, γιατί λέει ο Παναθηναϊκός παίζει Ευρώπη. Και το έχουν ξεφτυλίσει αυτό το δεσμό και μου το βάζουν για την άλλη Τετάρτη, 5,5 ώρα. Εκείνη την εβδομάδα, λέει, ο Παναθηναϊκός έπαιζε με τον Άγιαξ. Δεν με νοιάζει. Εκείνη την εβδομάδα έπαιζε η Bayern με την Dortmund. Και πάει στη Γερμανική Ομοσπονδία και ζητάει αναβολή του αγώνα. Και του λέει δεν με νοιάζει. Θα πας να παίξεις. Η Juventus έπαιζε με την Πάντοβα. Παίξαν Σάββατο. Γιατί μόνο στην Ελλάδα. Και ο Άγιαξ έπαιξε Σάββατο και ο Άγιαξ έπαιξε 2 αγώνες με την Μπρέντα με τη Φέγενορ. Αλλά ξέρεις κάτι, ήταν ο Απολωνάκος του τελικό, γι' αυτό. Καταλαβες. Αυτά γιατί μόνο στην Ελλάδα. Τι βλέπεις για τελικό? Φυσιολογικά το πάρει η ΑΕΚ. Φυσιολογικά. Εντάξει, τώρα οι υπόλοιποι θα το πάρει ο Απόλλωνας, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει. Και την μπάλα είμαι περήφανος που την μπάλα που έχει παίξει φέτος η ΑΕΚ δεν την έχουμε ξαναδεί. Φέτος, εντάξει, σήμερα πήγα στο γήπεδο, δεν θα σας το απογειώσω με τον Εθνοσαϊκό 3-0, αλλά το δεύτερο γκολ δεν πάει να παίζει με όποιον θέλεις, δεν μπαίνει εύκολα. Με 3 μπαλιές. Γίνεσαι ευτελής και περιέγραψε το. Δίνει την μπάλα ο Ατματζίδης στον Μπορμπόκι, ο Μπορμπόκης κάνει μπαλιά κάτω στο κόρνι, την παίρνει ο Τσάρτας. Τσάρτα σέντρα, ψαλίδι και τους πάει για 2-0. Αυτή την μπάλα δεν έχω ξαναδεί πουθενά. Ναι, μόνο κόμματο, εντάξει. Δεν θα σας δω που το κάνουμε το Λαδιά και τον Κότσιφα και το δεν ξέρω εγώ με ποιον. Ναι. Αλλά εντάξει, είναι προχωρημένη αυτή η ομάδα. Και όλα αυτά είναι χάρη στον Μπάγεβιτς. Αν φύγει ο Μπάγεβιτς, τελείωσε η ΑΕΚ. Φίλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάμε σε κάποιον άλλον φίλο. Εσείς, σήκω λίγο. Ο φίλος. Σήκω λίγο όρθιος. Παίζεις μπάσκετ. Παίζω μπάσκετ, ναι. Πώς λέγεσαι? Δημήτρης. Δεμερούδης. Σε ποια ομάδα παίζεις? Στον Τρίτονα. Α, στην ομάδα της περιοχής. Ναι. Τι γίνεται με τον Τρίτονα? Ο Τρίτονας είναι από τα πιο ιστορικά σωματεία στην Ελλάδα. Έχει ιδρυθεί το 42, έφερε αυτή το μπάσκετ μαζί με το Χάν και τον Πανελλήνιο και είναι τώρα αυτή τη στιγμή η μοναδική ομάδα που δεν έχει γήπεδο κλειστό. Πάμε και κάνουμε προπονήσεις στις παιδικές χαρές και στα σχολεία. Και άλλες ομάδες στην κατηγορία μας, είμαστε στην Α Αθηνών, έχουν όλες κλειστά. Και θέλουμε ένα κλειστό γήπεδο. Πώς πάτε φέτος? Φέτος στην αρχή δεν πηγαίναμε καλά, τώρα έχουμε κάνει κάποιες νίκες, θα σώσουμε την κατηγορία, αλλά άμα έχουμε και ένα γήπεδο, να μπαίνουμε να προπονηθούμε, να αναπτυχθεί και το φυτόριο, θα πάει σίγουρα καλύτερα η ομάδα. Τι θέσεις παίζεις? Εγώ παίζω όλες τις θέσεις, δηλαδή άσος 2-3, η ομάδα δεν έχει πολυτέλεια τώρα. Πολλά παιδιά παίζουν όλες τις θέσεις. Όλοι βοηθάμε γιατί η ομάδα έχει ανάγκη από όλους. Και αυτό είναι το αίτημα της ομάδας. Δεν την έχει βοηθήσει κανένας, ούτε από το Δήμο, ούτε από πουθενά. Ένα γήπεδο. Ένα γήπεδο. Μάλιστα. Φίλε μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Επειδή είπαμε κάτι για μπάσκετ, για ένα κοπελιά εσύ εδώ. Για ένα εδώ, ναι. Για πάλι λίγο το μικρόφωνο. Πώς λέγεσαι? Κατερίνα. Κατερίνα. Παρακολουθείς καθόλου ποδόσφαιρο, μπάσκετ? Λίγο απ' όλα. Λίγο απ' όλα. Έβλεπες το μάτς του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στο μπάσκετ? Σήμερα? Ναι. Δεν προλάβαμε. Ξέρεις το αποτέλεσμα μέσα, γιατί βλέπω πολλά παιδιά. 2 με 4 πόντους μπροστά ο Ολυμπιακός. 4 πόντους μπροστά και ο Βράκοβιτς έφυγε με 5 φάουλ. Τι βλέπεις, ποιος περνάει από τους δύο, ή μάλλον ποιος παίρνει το πρωτάθλημα από τους δύο? Ολυμπιακός. Είσαι Ολυμπιακός? Λίγο. Γι' αυτό το πάει Ολυμπιακός? Όχι. Καταρχήν είναι 5 τα παιχνίδια, τα 3 παίζονται στη δικιά μας την έδρα. Το πολύ να χάσουμε το άλλο παιχνίδι. Άντε να πάρουμε το επόμενο, ξανά να χάσουμε μετά και δικό μας. Μάλιστα. Έδρα. Από εδώ σου τι λες? Τίποτα. Βλέπεις τίποτα να γίνεται στον Ολυμπιακό από του χρόνου? Φέτο, με τίποτα. Του χρόνου. Μπορεί. Για Πανιόνιο ΠΑΟΚ μπάσκετ τι βλέπεις? Πανιόνιο ΠΑΟΚ. Ναι, ποιος από... Πανιόνιος. Κέρδισε ο Πανιόνιος. Λες να το πάρει Πανιόνιο, να πάρει την τρίτη θέση ο Πανιόνιος. Ναι. Που οδηγεί στην Ευρωλίγκα. Ναι. Έτσι. Ναι. Κατερίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δουλεύεις και εδώ νομίζω, έτσι.
Να δώσουμε το μικρόφωνο σε έναν άλλο φίλο. Σήκω φίλε, ξέρεις τι μου θυμίζεις? Σήκω. Τι ομάδα είσαι? ΑΕΚ. ΑΕΚ. Πόσο χρόνο είσαι? 31. Αποκλείεται να θυμάσαι κάτι που θα σου πω. Το λέω για τους μεγαλύτερους που μας βλέπουν την τηλεόραση. Στην ΑΕΚ κάποτε έπαιζε ένας παίκτης που τον έλεγαν Σεβαστόπουλο. Και το παρατσούκλι του ήταν Σαμπού. Από το Βοστήρα είχε. Ξέρεις γιατί? Ήτανε μελαψός όπως εσείς. Πολύ ίδια χαρακτηριστικά. Σγουρομάλης, σκούρο δέρμα. Παίζεις μπάλιτς εσύ? Όχι. Για λέγε ΑΕΚ. Λοιπόν, διαβάζουμε πολύ το φύλαθλο, αποδυτηριάκια και το καφενείο. Την Τρίτη Τετάρτη, δεν θυμάμαι τώρα ποια μέρα ήτανε, είχα διαβάσει τον αποδυτηριάκια και δεν μου προξενήσει και εντύπωση, αλλά πρέπει κάπου να κρατάμε και τα προσχήματα λιγάκι, μέχρι σε ένα σημείο. Έγραφε ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, περνάει ο Παναθηναϊκός, διέλευσε από την Τούμπα. Λοιπόν, άραγες με το σκεπτικό αυτό, κάπου θα πάρει τους 3 πόντους, τους επόμενους ο ΠΑΟΚ για να σωθεί, έτσι. Μα πού θα τους πάρει? Έτσι το γεύτηκες εσύ. Έτσι λέω το πήρες. Ναι. Διαβάζοντας τα αποδυτηριάκια. Ναι. Λοιπόν, από πού θα τους πάρει τους 3 πόντους? Αλλά βλέπω σήμερα όμως ότι χάσανε και οι υπόλοιποι 3, οπότε δεν κινδυνεύει άμεσα ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, κάπου πρέπει να κρατάμε λίγο τα προσχήματα γύρω από όλα αυτά τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Πώς λέγεις είπες? Μάνθος. Πανώ. Μάνθο. Περιμένεις τώρα την γκέλα του Παναθηναϊκού? Όχι, δεν περιμένω την γκέλα. Βασικά το πρωτάθλημα έχει τελειώσει. Για μένα προσωπικά έχει τελειώσει. Παρόλο που με αεκτζής έχει τελειώσει το πρωτάθλημα. Και ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι ο Βαρδινογιάννης δεν τα αφήνει αυτό το πρωτάθλημα, δεν τα αφήσει να το φύγει έτσι. Με τίποτα. Και ας λένε ότι εμείς παίζουμε λίγο καλύτερη μπάλα και το ένα και το άλλο. Δηλαδή ούτε μία στο δισεκατομμύριο δεν παίρνει η ΑΕΚ. Τελικός. Αεκάρα. Κάτι θες να πεις? Σήκω λίγο όμως όρθιος. Λέγομαι Κώστας, είμαι Παοκτζής. Λέγεσαι? Κώστας, είμαι Παοκτζής. Και εσύ Παοκτζής? Ναι. Είσαι από τη Θεσσαλονίκη? Δεν είμαι από τη Θεσσαλονίκη, είμαι από την Αθήνα. Πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ τελικά δεν θα πέσει. Ό,τι και να γίνει, ο ΠΑΟΚ δεν πρόκειται να πέσει. Είναι η πιο ιστορική ομάδα της Θεσσαλονίκης. Το βλέπω λίγο πολύ δύσκολο να πέσει. Δηλαδή, ας έχουμε 30 βαθμούς και ας έχουμε δύσκολο πρόγραμμα. Ο Απόλλωνας θα μας το δώσει το βαθμό, θέλει δεν θέλει. Θα μας το δώσει. Τον αφήσαμε και πήγε στο κύπελλο, τον αφήσαμε. Μας κέρδισε, έπαιξε πολύ καλή μπάλα. Κέρδισε, πήγε στο τελικό με την ΑΕΚ. Τώρα το έχουμε γυρίσει εμείς Παοκτζή λίγο στο μπάσκετ. Όχι ότι πάμε καλά, αλλά κοιτάμε να βγάλουμε την ομάδα στην Ευρωλίγα. Μπάσκετ ανέβει λίγο η ομάδα και ξέρεις κάτι, ξέρεις κάτι. Αν ο ΠΑΟΚ χάσει 3 μάτσα τον Πανιόνιο, θα είναι η πρώτη φορά εδώ και πολλά χρόνια που ομάδα της Θεσσαλονίκης δεν θα είναι στο κύπελλο Πρωταθλητριών στο μπάσκετ. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Ότι οι εφημερίδες που κάθονται και γράφουν και λένε ότι πρέπει να βγει μια τρίτη ομάδα και ειδικά από τη Θεσσαλονίκη είναι κακό, κάνει κακό στον ΠΑΟΚ. Δεν κάνει κακό. Κάθε μέρα διαβάζουμε αυτό. Ότι πρέπει να βγει μια ομάδα από τη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί να βγουν τις ομάδες στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι κακό. Ο ΠΑΟΚ να το αποδείξουμε στο γήπεδο δεν είναι καλύτερη ομάδα και να κερδίσει. Τώρα με τον Ιτούδη, έχω να πω ότι το παιδί κάνει μια προσπάθεια, αν και νεαρός, να βοηθήσει την ομάδα να βγει στην Ευρωλίγκα. Να πεις, ναι. Δώσε λίγο το μικρόφωνο, φίλε. Σήκω πασχεμπολίστα λίγο, επειδή ξέρεις. Για τον μπάσκετ, ειδικά για το ζευγάρι Πανιόνιος ΠΑΟΚ. Παρακαλώ, παιδιά, λίγο ησυχία. Ειδικά για το ζευγάρι Πανιόνιος ΠΑΟΚ, πρέπει όλοι να παραδεχτούν ότι ο Πανιόνιος αυτή τη στιγμή, χωρίς λεφτά πολλά, έχει κάνει μια από τις καλύτερες ομάδες. Χαίρεσαι να τον ευλέπεις. Και είναι κρίμα αυτή η ομάδα να μην παίξει του χρόνου στο Πρωταθλητριών. Είναι κρίμα. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ έχει πάρα πολλά προβλήματα. Ο Πανιόνιος με λίγα λεφτά, με τον Ιβκοβιτς να δουλεύει στα μικρά παιδιά, μπόρεσε και έκανε μια ομάδα μοντέλο. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός στο μπάσκετ και δεν μου αρέσει το μπάσκετ που παίζει ο Παναθηναϊκός. Σας φέρνει τα κύπελα. Δεν είναι μπάσκετ αυτό. Ταμπουρωμένοι στην άμυνα. Ο Ολυμπιακός έχει τα λεφτά, αλλά ο Πανιόνιος χωρίς λεφτά έχει φτάσει και είναι κρίμα να μην βγει τρίτος. Μπορώ να πω κάτι αυτό που λέει ο φίλος του Δημήτρης. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι δεν έχει προπονητή αυτή τη στιγμή. Δεν έχει προπονητή. Δηλαδή ξεκίνησε από την αρχή της περίοδου και συνέχεια αλλάζει προπονητή. Αλλάζει προπονητής. Η ομάδα δεν μπορεί να δέσει έτσι και να πάει καλά στο πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ παίρνει στην αρχή τους καλούς προπονητές και στο τέλος που χρειάζεται τους καλούς ή τους κακούς. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πώς το λες.
Εγώ αυτό που ξεκίνησε με ένα καλό προπονητή, είχε κάποια προβλήματα. Ο Κιμουρτζόγλου για μένα είναι κότα ο Κιμουρτζόγλου. Όπου και να πήγε, σηκώθηκε και έφυγε. Στον Παναθηναϊκό ήταν, δεν ξέρω για ποιο ΑΒ τρόπο σηκώθηκε και έφυγε. Με τον ΠΑΟΚ γιατί έφυγε. Στον ΠΑΟΚ γιατί έφυγε, εγώ δεν κατάλαβα ο Κιμουρτζόγλου. Αν ξέρεις εσύ να μου πεις, γιατί εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί πήγε ο Κιμουρτζόγλου. Μην μου λες για μπάσκετ, δεν το πάω και το ξέρεις. Να δώσουμε λίγο το μικρόφωνο σε έναν φίλο Λαρισαίο να μας πει κάτι για τον Πανιόνιο, μου έλεγες. Δυνατά μιλά. Δυνατά θα μιλήσω. Έχω να πω για τον Πανιόνιο που το επιστράφηκα, λέει, 3 βαθμοί πίσω. Ναι. Γιατί να το επιστρέφουν. Είναι η πρώτη φορά που το κάνει αυτό. Το έκανε ο Γιδόπουλος, το έχει ξανακάνει με την ΑΕΚ. Έχει μπει με τη Λάρισα, παίζουμε, είναι 0-0 το σκορ και μπαίνουν μέσα οι φίλαθλοι, κυνηγάνε τους παίχτες του Πανιονίου, κυνηγάνε τους παίχτες τους δικούς μας και λέει τίποτα, λέει σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Με τον Παναθηναϊκό, εντάξει, δεν ξέρω τι έγινε, τι κάνει ο Σπανέας. Μπαίνουν μέσα, βαράνε πάλι του Χριστού, δεν ξέρω και εγώ τι γίνεται εκεί πέρα. Και όλο ο Πανιόνιος λέει όλα καλά, όλα άγια. Και να το επιστραφούν 3 βαθμοί. Ο Πανιόνιος θα έπρεπε να πάει με τη μία στη Β' Εθνική και να μην επιστρέψει μετά από 200 χρόνια να επιστρέψει. Γιατί τα ίδια κάνουν μια ζωή. Πάντως το μίσος των Λαρισινών με τους νεοσμηνιώτες είναι πολλά χρόνια. Είναι πολλά χρόνια γιατί νομίζω ότι τους ρίξαμε εμείς. Μόνοι τους πέσανε, δεν τους ρίξαμε εμείς. Εμείς χάσαμε από τον Ιωνικό. Δεν καθίσαμε να χάσουμε. Ο Πίτσο το έβαλε, τον κόλλε πίσω ο Πανιόνιος. Τι να κάνουμε τώρα. Και αυτό εντάξει, τι να κάνουμε, είμαστε από την επαρχία και στον μπάσκετ αυτό πήγε να γίνει. Βγαίνει το ΣΔΟΑ, λέει, εμφανίζεται το ΣΔΟΑ κάθε χρονιά που το χρειάζεται το Ηράκλειο και λέει επαναλαμβάνεται ο αγώνας με την ΑΕΚ και του Παπά τα γένεια. Ξέρω εγώ τι λέει ιστορίες. Και ο ΠΑΟΚ κάθισε και έκανε στο Παπάο και καλά έκανε. Γιατί δεν το δίκιο. Και όχι εμείς επειδή είμαστε από την επαρχία, δηλαδή θα καθόμαστε τώρα από κάτω. Η ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, μια ζωή να τραβάμε τα μαλλιά μας, να μπαίνουμε μέσα. Μια φορά με τον Βοριά θυμάμαι, χάσαμε 3-0 εκεί πάνω. Δεν ξέρω κι εγώ τι έκανε αυτός ο άνθρωπος. Και που βρίζουν τον ΠΑΟΚ, τι είναι από τώρα. Αυτό είναι κόμπλεξ. Πιστεύω ότι είναι κόμπλεξ κατωτερότητας απέναντι στην επαρχία και στη Θεσσαλονίκη γενικότερα. Αυτά είχα να πω. Φίλε, σε ευχαριστώ πολύ. Να πάμε σε κάποιον. Συγχωρείτε λίγο, Ορδιος. Θέλω να κάνω μια παρέμβαση. Δεν θέλω να μιλήσω, αλλά νομίζω ότι ξεχάστηκε μια ανθρώπινη στιγμή, μια ανθρώπινη φοβερή στιγμή σήμερα στον οίκο Γκούμας. Μία φοβερή στιγμή για ένα 18χρονο, 19χρονο παιδί που θα μείνει όλη τη ζωή ανάπηρος. Ήτανε φοβερή. Ναι. Για το συγκεκριμένο που είπε ο φίλος, καταρχήν για μοναδική φορά μπράβο στον Τροχανά που τουλάχιστον το τιμήσανε και μπράβο στον Δημητριάδη και δικαιολογημένο το αγαπημένο παιδί της εξέδρας. Ήταν ο μοναδικός από τους παγκίτες που σηκώθηκε και πήγε και το χαιρέτησε και μετά το παιδί το κάνανε το γύρο του γηπέδου και αποθεώθηκε. Και ξέχασα πριν κάτι να πω για τον Βασίλη τον Τζάρτα. Προσωπική μου άποψη είναι ότι είναι ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής, όχι παιδί μαεκτζής, αυτή τη στιγμή που υπάρχει στην Ελλάδα. Από άποψη δηλαδή το παιδί το κατέχει το άθλημα. Οπωσδήποτε. Το κατέχει το άθλημα. Και για μένα δεν ξέρω, επειδή είμαι νεαρός, δεν ξέρω για παλιότερα. Πιστεύω αν ήταν στην εποχή που ήταν Δελικάρης, για αυτά που έχω ακούσει, εντάξει το Δελικάρη τον πρόλαβα, για Δωμάζο, πιστεύω αν ήταν σε εκείνη την εποχή, θα ήταν ακόμα καλύτερος. Να σε ρωτήσω κάτι, ναι. Μισό λεπτό. Δεν μίλησε κανένας αεξής, αλλά δεν άκουσα και κανέναν άλλον από οπαδούς άλλων ομάδων να λένε για την περιπέτεια Μελισσανίδη Καρά. Να σου πω κάτι. Ναι. Μακάρι να ήταν πάλι να ήταν αυτή τη στιγμή μακάρι στην ΑΕΚ ο Μελισσανίδης. Δεν ξέρω πόσα πατεώνας είναι, τι έχει κάνει, μακάρι να ήταν στην ΑΕΚ. Έφαγε, εγώ δεν με νοιάζει τι έχει κάνει, αλλά ήταν ο πιο μάγκας πρώτος που έχει περάσει από την ΑΕΚ. Συμφωνείς? Κοίταξε να δεις. Εγώ το δίδυμο Μελισσανίδη Καρά το θεωρώ ένα από το πιο επιτυχημένο προεδρικό δίδυμο που πέρασε από την ΑΕΚ. Γιατί δεν με ενδιαφέρει ρε παιδί μου τι κάνει μέσα και έξω από τα αποδυτήρια δεξιά-αριστερά. Εγώ τους θεωρώ επιτυχημένος. Αναμορφώσανε τη Φιλαδέλφια, πήγαμε στη Champions League. Έκλεισε, έκανε, έρανε παίχτες, το ένα τ' άλλο. Από τη στιγμή που κάναμε μια πορεία στην Ευρώπη επί προεδρίας Μελισσανίδη Καρά, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Οικονομικά υπήρχαν προβλήματα. Πέρυσι τέτοια εποχή οι παίκτες της ΑΕΚ ήταν απλήρωτοι. Ναι, εντάξει αυτό. Κάτω στον Τροχανά. Ο Τροχανάς για την ΑΕΚ είναι καμένο χαρτί. Λοιπόν, από τη στιγμή που ήρθε, έβγαινε όπως είπε και ο Γιώργος, που είναι ο φίλος μας ο Γιώργος, έβγαινε παραμονές κρίσιμων παιχνιδιών της ΑΕΚ και έκανε την ομάδα σκατά. Λοιπόν, τι δεν σε αφορά. Είναι πρόεδρος
Βλέπεις εσύ πρόεδρο άλλης ομάδος να βγαίνει παραμονές παιχνιδιών της ομάδος του και να κάνει άνω κάτω την ομάδα. Βεβαίως. Λοιπόν, ο Τροχανάς πρέπει να φύγει το γρηγορότερο δυνατό. Δεν με ενδιαφέρει. Παίχτες, κλείνει. Ναι, εντάξει. Δεν κάνουμε με τα λεφτά τίποτα. Θέλουμε διοίκηση. Θέλουμε διοίκηση. Κάτι, συγγνώμη, ήθελα να πω κάτι σχετικά με αυτό που είπε εδώ ο φίλος μας ο Μίτσος με τη διένεξη Βόρειας και Νότιας Ελλάδας, έτσι. Εντάξει, ο Μίτσος εδώ έκανε κάτι απόψεις δικές του, ήταν λίγο ακραίες οι θέσεις. Μου εξήγησαν οι άνθρωποι ότι είχε προσωπικά και έβγαλε αποθυμένα έξω. Λοιπόν. Σίγουρα καταλαβαίνει τώρα ότι ήταν λάθος αυτά που είπε, αλλά όταν έχει προσωπικά κάπου σε πνίγουνε. Έτσι το πήρα εγώ. Εντάξει, κοίταξε να δεις, προσωπικά μπορεί να έχει. Αλλά δεν μπορεί οι ομάδες της Θεσσαλονίκης να παίρνουν όλη τη σαβούρα που είναι στο ποδόσφαιρο και να τους στέλνει μετά η Αθήνα. Παίρνει, ας πούμε, Κολτσίδα, Στρατιλάτη, Βολτέζο, Αντώνα κτλ. Και βγαίνουν στις κερκίδες και λένε Αθήνα, παραραραραμ, ο ΠΑΟΚ δεν πεθαίνει. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή η Αθήνα τους στέει και καλά κάνανε οι παοκτζίδες που